Αυτό εδώ που βλέπαμε πριν, εδώ, είναι το 2015. Πρόσφατα δημοσιευμένο άρθρο στις 8 και 29 σήμερα, ένα με τίτλο «Καλημέρα κόσμε». Είναι, όλοι το έχετε αυτό. «Καλημέρα κόσμε» είναι στο WordPress. Όπως επίσης έχει και ένα σχόλιο. Εδώ γενικώς δίνει κάποιες πληροφορίες όταν πρωτομπαίνω στη σελίδα διαχείρισης για ενημέρωση. Ας πούμε, σελίδα της βιβλιοθήκης που δίνει τα στατιστικά επισκεψιμότητας επίσης εδώ. Στατιστικά από spam, χρήστες που μπαίνουν να κάνουν σχόλια spam που είναι ανεπιθύμητα ουσιαστικά αυτά τα σχόλια. Και μου δίνει και άλλες πληροφορίες. Ας πούμε, κάποια αρχεία που έχω πόσες φορές τα κάνα downloads, τέτοιου είδους πληροφορίες. Εξαρτάται δηλαδή ανάλογα με το τι έχω βάλει στο site, μπορεί να βλέπω και διαφορετικά πράγματα. Στα αριστερά τώρα εδώ, αυτή είναι η αρχική σελίδα που βλέπουμε. Στο ενημερώσεις θα μου πει αν υπάρχει κάποια, το κάνω κλικ για να το δω λίγο κιόλας, αν υπάρχει κάποια ενημέρωση είτε του WordPress, είτε σε κάποια από τα πρόσθετα, άντε άνοιξε, είτε σε κάποια από τα θέματα που πιθανό έχω εγκατεστημένα. Δεν υπάρχει κάτι έτσι. Ο τελευταίος έλεγχος λέει έγινε 23 Μαΐου, σήμερα στις 8:46. Έχουμε το 4.2.2 σε ελληνική έκδοση. Εάν είχε το 4.2.3 ας πούμε, θα μου είχε ένα κουμπάκι εδώ πέρα για να το κάνω εγκατάσταση και κάνει τη διαδικασία τελείως μόνο του. Αντίστοιχα από κάτω θα μου εμφάνιζε πρόσθετα αν ήταν κάποιο χρειαζόταν ανανέωση. Όλα με ένα κουμπάκι γίνονται. Δηλαδή το επιλέγω και λέω κάνω ενημέρωση. Από κάτω τώρα, τα άρθρα. Αυτό που θέλω να ξεχωρίσουμε σε σχέση με τα άρθρα και τις σελίδες είναι ότι στα άρθρα ουσιαστικά βάζω πληροφορίες νέα, θα έλεγα πιο πολύ. Έτσι. Είναι αναρτήσεις νέων τα άρθρα. Ενώ οι σελίδες είναι μεν πάλι συνδέονται με βάση δεδομένων, αλλά μια σελίδα περιέχει κυρίως στατική πληροφορία. Και για να δώσω λίγο να καταλάβουμε τι εννοώ, μπαίνω λίγο ξανά στη σελίδα της βιβλιοθήκης, για να δείξουμε μια δομή από site έτσι κανονικά. Λοιπόν, αυτή είναι η σελίδα της βιβλιοθήκης. Εδώ πέρα έχει κάποια τελευταία νέα. Ό,τι βλέπουμε εδώ, αναβάθμιση υπηρεσιών ηλεκτρονικού καταλόγου. Η μάγισσα Σουρέλα και οι αριθμοί. Αυτό πρέπει να είναι αυτή τη στιγμή να γίνεται πάνω, αν δεν τελείωσε. Τελείωσε. Τελείωσε, ναι. Γιορτή κιθάρας από τους μαθητές ο Δίου Φίλιππος. Αυτά όλα είναι νέα. Είναι άρθρα. Έτσι. Επίσης, εδώ κάτω έχουμε κάποιες προτάσεις από βιβλία. Και αυτά είναι άρθρα. Τα άρθρα ουσιαστικά τα ανεβάζει το προσωπικό και ανάλογα με το σε τι αναφέρονται, τα χωρίζουμε σε κάποιες κατηγορίες. Ας πούμε, αυτή η κατηγορία έχει ένα τίτλο που λέγεται «Από τη συλλογή μας». Είναι προτάσεις βιβλίων από τη συλλογή. Αυτή λέγεται «Τα νέα μας» και αντίστοιχα έχουμε κάποιες, ας πούμε, για να πάω λίγο στην αμερικανική γωνιά. Αμερικανική γωνιά, ας πούμε. Δεν θυμάμαι τώρα βέβαια αν έχουμε κανένα τελευταίο. Είναι κάποια άρθρα τα οποία μπορεί να ανήκουν σε δύο κατηγορίες. Έχουν και βιβλία. Κινηματογράφος για παιδιά. Έλα, μας έφυγε. Για παιδιά στη Δημόσια Βιβλιοθήκη της Βέρειας. Ήταν ένα άρθρο το οποίο το βάλαμε να ανήκει και στην κατηγορία με το όνομα «Τα νέα μας» και στην κατηγορία με το όνομα «Αμερικανική γωνιά». Και με αυτή τη δυνατότητα μπορώ να του πω ότι αυτό το άρθρο θέλω να το εμφανίζει στην αρχική σελίδα στα νέα μας. Και όταν μπαίνει κάποιος εδώ πέρα στη σελίδα που έχουμε κάνει για την Αμερικανική γωνιά, να εμφανίζει μόνο αυτά που ανήκουν στην κατηγορία Αμερικανική γωνιά. Ουσιαστικά έχουμε καταφέρει να κάνουμε πολλά πράγματα αυτόματα. Εμείς απλά γράφουμε άρθρο και λέμε πού ανήκει. Αμερικανική γωνιά, παράρτημα βιβλιοθήκης. Εμφανίζεται και στη σελίδα του παραρτήματος και στις Αμερικανικής γωνιάς και στα νέα στην αρχική. Και μάλιστα με πρόσθετα, όλα αυτά τα έχουμε κάνει τελείως αυτόματα να πηγαίνουν στο Facebook, στο Twitter. Με το που κάνουμε δημοσίευση, αυτόματα βγαίνει στη σελίδα στο Facebook της βιβλιοθήκης και στο Twitter. Όλα αυτά γίνονται τελείως αυτόματα. Και θα δείτε ότι έχει μάλιστα και χρονοδιακόπτη. Δηλαδή, χρονοδιάγραμμα. Να βάλετε εσείς και να πείτε ότι θέλω να βγει το Σαββάτο το απόγευμα στις 6 ώρα αυτό το άρθρο. Γίνεται δημοσίευση στη σελίδα της βιβλιοθήκης, βγαίνει στο Facebook, στο Twitter. Και γι' αυτό ίσως θα έχετε δει στο Facebook, όσοι είστε φίλοι της βιβλιοθήκης, ότι υπάρχουν αναρτήσεις Κυριακές, Δευτέρες. Υπήρξε περίοδος που είχαμε άρθρα ένα χρόνο μπροστά. Ειδικά αυτά που είναι από τη συλλογή μας. Είχαμε, ξέρω εγώ, Χριστούγεννα και ετοιμάζαμε για τα Χριστούγεννα τα επόμενα προτάσεις βιβλίων. Και λέγαμε ότι θα βγει 20 Δεκεμβρίου, ξέρω εγώ, του επόμενου έτους. Ένα τέτοιο πράγμα. Λοιπόν, αυτά σχετικά με τα άρθρα. Τώρα, αυτό όμως που βλέπω εδώ, πήγα στην Αμερικανική γωνιά, αυτό είναι μια σελίδα.
έχει στατική πληροφορία, η οποία λέει τι είναι η αμερικανική γωνιά, τι περιέχει, που μπορεί κάποιος να τη βρει. Ναι, μεν το έχω βάλει εγώ με περιεχόμενο σε βάση δεδομένων, αλλά είναι στατικό. Δηλαδή το έγραψα και μένει έτσι. Έτσι, ακριβώς. Εκτός άμα αλλάξει η αμερικανική γωνιά, όπως έτυχε, ας πούμε, παλιά ήταν εκεί. Αντίστοιχα, έχουμε, ξέρω εγώ, είναι γενικές πληροφορίες για τη βιβλιοθήκη. Είναι στατικές πληροφορίες όμως. Αυτό θέλω να καταλάβουμε. Αυτή είναι η βασική διαφορά ανάμεσα στα άρθρα και τις σελίδες. Η βιβλιοθήκη με λίγα λόγια, νόμος βιβλιοθηκών, κανονισμός λειτουργίας βιβλιοθηκών, κανονισμοί λειτουργίας της βιβλιοθήκης, αιτήσεις φόρμες, η εφορία της βιβλιοθήκης ποια είναι, τα αναπληρωματικά μέλη, το προσωπικό, δύο σειρές. Είναι στατικές πληροφορίες όμως. Αυτό είναι η βασική διαφορά ανάμεσα στη σελίδα και το άρθρο. Εμείς εδώ ξεκινήσαμε να μιλήσουμε για τα άρθρα. Η ώρα είναι 51. Λοιπόν, θα ξεκινήσω λίγο για τα άρθρα και θα κάνουμε μετά ένα διάλειμμα. Πηγαίνοντας επάνω στην επιλογή άρθρα, μου εμφανίζει αυτομάτως υπομενού με επιλογές όλα τα άρθρα, νέο άρθρο, κατηγορίες και ετικέτες. Στο όλα τα άρθρα, αν κάνετε κλικ, θα σε εμφανίσει μια λίστα με το τι άρθρα υπάρχουν αυτή τη στιγμή δημοσιευμένα ή όχι. Επί του παρόντος έχουμε ένα, είναι το δοκιμαστικό που μπαίνει σαν demo content με το WordPress. Είναι αυτό που ονομάζεται, έχει τίτλο «Καλημέρα κόσμε». Δεν γράφει και τίποτα το ιδιαίτερο. Το έχει συντάκτης, είναι ο χρήστης Τζεομπίκας ή τι είχατε βάλει εσείς σαν χρήστης στον υπολογιστή σας. Είναι χωρίς κατηγορία, δεν το έχουμε βάλει να ανοίξει σε κάποια κατηγορία και δεν έχει ετικέτες. Θα εξηγήσω τώρα κατά τη δημιουργία τι είναι όλα αυτά οι ετικέτες, οι κατηγορίες και πώς γίνονται. Και μου λέει ότι δημοσιεύτηκε 22 λεπτά πιο πριν. Θα πάω λίγο να κάνω εδώ κλικ πάνω στο νέο άρθρο. Για να δείτε, βασικά έχει διάφορα σημεία που μπορείτε να το κάνετε αυτό. Βλέπετε, εδώ λέει νέο άρθρο. Πίσω εδώ έχει προσθήκη άρθρου. Εδώ έχει πάλι νέο άρθρο. Όλα κάνουν το ίδιο πράγμα. Έτσι. Πηγαίνω λοιπόν στο νέο άρθρο. Κάντε αν θέλετε και εσείς ένα κλικ λίγο έτσι για να τα βλέπετε και από κοντά και από εκεί. Τα βασικά πράγματα που έχουμε στο άρθρο είναι ο τίτλος και το περιεχόμενο. Σαν τίτλο ας βάλουμε ένα κείμενο λιγάκι. Ξέρω εγώ, αυτό είναι το πρώτο μου άρθρο. Λέει πολύ αδύναμο. Τι? Λέει αφήτη πολύ αδύναμο. Για να το ξαναβάλουμε ακόμη μια φορά. Άμα το δεχτεί δεν έχουμε πρόβλημα και αν είναι αδύναμο. Ναι. Και να βάλω κι εγώ ένα τίτλο πάνω. Το πιο βασικό πράγμα που πρέπει να έχει σαν γνώση κάποιος για να περάσει ένα άρθρο είναι, δεν το δέχεται, κάτι άλλο πιο πολύπλοκο. Ας συμπληρώσουμε μερικούς χαρακτήρες ακόμα. Το πιο βασικό πράγμα που χρειάζεται είναι να έχει βασικές γνώσεις επεξεργασίας κειμένου. Έτσι, μιλάμε από κάτω ότι υπάρχει ένας HTML editor, ένας επεξεργαστής ουσιαστικά, ο οποίος έχει, για όσους έχουν δουλέψει τουλάχιστον με το Word ή με κάποιον επεξεργαστή κειμένου, έχει κάποια πολύ βασικά κουμπιά γνώριμα, έτσι, τα οποία και εξηγώ λίγο ένα-ένα τι κάνει το καθένα από αυτά. Αρκετά ήδη τα ξέρετε. Το πρώτο, το B, για να τα βάλω και λίγο πιο μεγάλα. Όπα, πολύ μεγάλα τα βάλα. Το B είναι τα έντονα γράμματα, έτσι, το bold, πλάγια γράμματα. Το I είναι από το italics βασικά. ABC είναι το strike-through, διαγραμμένα, να βάλω κάτι να φαίνεται σαν να είναι διαγραμμένο. Αντίστοιχα μετά ακολουθούν λίστα με κουκίδες και αριθμημένη λίστα. Παράθεμα, εάν θέλω να βάλω μια οριζόντια γραμμή για να ξεχωρίσω κάτι. Στοίχηση αριστερά, στο κέντρο, δεξιά και αντίστοιχα κάτω υπάρχει και η πλήρη στοίχηση. Εισαγωγή ή επεξεργασία υπερσυνδέσμου, να βάλω ένα URL, να κάνοντας κλικ να πηγαίνει να συνδέεται και να μου ανοίγει μια άλλη διεύθυνση. Ενώ το δίπλα κουμπάκι είναι η αφαίρεση του συνδέσμου. Το ακριβώς από δίπλα είναι η εισαγωγή σήμανσης διαβάστε περισσότερα. Μπορεί να έχω ένα άρθρο το οποίο να είναι 2 σελίδες, αλλά να θέλω να εμφανίζονται μόνο οι 5 πρώτες γραμμές και να κάνει κάποιος κλικ στο διαβάστε περισσότερα. Θα πάω στην 5η γραμμή, θα κάνω κλικ σε αυτό το κουμπάκι, έτσι ώστε να δίνω τη δυνατότητα να εμφανίζονται μόνο οι 5 γραμμές και όποιος θέλει να διαβάσει κάτι περισσότερο.
Το επόμενο κουμπάκι απλά ενεργοποιεί ή απενεργοποιεί την επόμενη, τη δεύτερη εργαλειοθήκη, στην οποία πάλι βλέπουμε το τελευταίο κουμπάκι, το τελευταίο, αυτό εδώ. Ουσιαστικά ενεργοποιεί ή απενεργοποιεί τη δεύτερη σειρά της εργαλειοθήκης. Επιλογές που έχω πάλι έχουν να κάνουν με τη μορφοποίηση. Δεν ξέρω αν έχετε δουλέψει στο Word έτσι καθόλου μορφοποίησης όπως εδώ. Υπογράμμιση. Είπαμε η πλήρη τύχηση. Χρώμα γραμμάτων. Έτσι. Ακριβώς από δίπλα, επικόλληση ως κείμενο είναι μια επιλογή που είναι πολύ χρήσιμη όταν πολλοί κόσμος πάει και γράφει κάτι στο Word και μετά θέλει να το πάρει από το Word και να το βάλει εδώ. Το Word όμως, επειδή είναι λίγο, δεν είναι ένας απλός επεξεργαστής κειμένου, για να καταλάβετε ο τρόπος που δουλεύει το κείμενο είναι κάτι σαν τη ζωγραφική. Γι' αυτό και μπορώ και μεγαλώνω τα γράμματα, μου τα εμφανίζει με πιο μεγάλα, πιο μικρά ή αλλάζω γραμματοσειρές. Ο κανονικός επεξεργαστής κειμένου, ο text editor, είναι το σημειωματάριο. Αλλά σε εκείνο δεν μπορώ να αλλάξω γραμματοσειρά, δεν μπορώ να κάνω πιο μεγάλα γράμματα, δεν μπορώ να κάνω πιο μικρά γράμματα. Το Word, έτσι να έχετε στο μυαλό σου, ότι δουλεύει περίπου σαν τη ζωγραφική. Αυτό σημαίνει ότι αν κάνω κάτι αντιγραφή από το Word και το βάλω εκεί μέσα, θα πάρει και πολλές άλλες ρυθμίσεις. Το οποίο θα έχει σαν αποτέλεσμα ότι κάθε φορά που παίρνετε από το Word ένα έγγραφο και το κάνετε επικόλληση, θα δείτε ότι με τον καιρό θα έχετε άλλο αντάλλον σε κάθε άρθρο, αλλού άλλη γραμματοσειρά, αλλού άλλη γραμματοσειρά και θα γίνεται ένας καραγκιός μπερντέ, ένα πράγμα να πούμε. Έτσι. Για λόγους ομοιομορφίας, καλό είναι ό,τι βάζετε μέσα να το επικολλείτε σαν απλό κείμενο. Εγώ πολλές φορές χρησιμοποιώ τον Chrome και το γράφω απευθείας μέσα, δεν κάνω καν Word. Ο Chrome έχει και ορθογραφικό έλεγχο στα ελληνικά. Έτσι, γιατί οι περισσότεροι για τον ορθογραφικό έλεγχο το πάνε και κάνουν την επεξεργασία. Λοιπόν, από δίπλα είναι η απαλυφή, η αφαίρεση της μορφοποίησης. Μπορεί να έχω κάνει κάτι, ένα κομμάτι, ξέρω εγώ, και να το έχω κάνει έντονο, έτσι, και να μαρκάρω ένα κομμάτι και να του πω, βγάλει τη μορφοποίηση, βγάλει το έντονο. Έτσι, αυτό κάνει η απαλυφή της μορφοποίησης. Αντίστοιχα, από δίπλα, αν θέλω, μπορώ να προσθέσω έναν ειδικό χαρακτήρα να εμφανίζει από μια λίστα, όπως και στο Word υπάρχουν αυτά. Μείωση και αύξηση εσοχής είναι ακριβώς οι τίτλοι στο Word, να πάει λίγο πιο μέσα ή λίγο πιο έξω. Και αντίστοιχα υπάρχει η ανέρεση, undo, και η ανέρεση της ανέρεσης. Έτσι. Λοιπόν, έχει τη δυνατότητα με αυτό το κουμπάκι, αν θέλετε, είναι η κατάσταση αναπόσπασης γραφής, να του πείτε να το κάνει σε full screen, μόνο αυτό. Ωραία. Αν δεν το θέλετε, ξανά με το ίδιο κουμπάκι επαναφέρει όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, δεν θα πάω παρακάτω, θα σας κάνω ένα διαλυματάκι, να πάρουμε μια ανάσα. Τι είναι, και 58, just. Να πούμε ως και τέταρτο περίπου ή θέλετε και κάτι παραπάνω. Και 20, οκ. Κανόνες του Kirkpatrick. Τουαλέτα υπάρχει από εδώ. Πίνετε και το νερό τώρα, αν χρειάζεται κάτι. Μετά. Απλά ήταν σε υποφάκελο και θέλει να το βάλει τώρα στην αρχική σελίδα. Δηλαδή, πληκτρολογώντας www.κάτι.gr, να ανοίγει αυτό. Η λύση είναι να αντιγράψεις, να μετακινήσεις μάλλον τα αρχεία από τον υποφάκελο έξω. Αλλά μετά θέλει και μια διαδικασία στη βάση δεδομένων, όπου θα του πρέπει να πεις όλα ό,τι έχει καταχωρημένο μέσα. Ψάξε και βρες πού έχεις, ξέρω εγώ, www.κάτι.gr πλαγιοκάθετος WordPress και αντικατέστησέ το με www.κάτι.gr χωρίς το WordPress. Αυτό γίνεται ακόμα και από το σημειωματάριο. Μπορώ να πάρω δηλαδή τη βάση δεδομένων εκεί πέρα, γιατί είναι ουσιαστικά κείμενο όλη η βάση δεδομένων. Και να πω, κάνε search and replace, ουσιαστικά αυτό το πράγμα. Τώρα, για να κλείσω λίγο από εδώ. Το είχαμε ξεκινήσει να το δούμε πριν. Μιλούσαμε για τις βάσεις δεδομένων και είχαμε ξεκινήσει να μιλάμε για το άρθρο. Για το άρθρο. Ναι, τώρα, η αλήθεια είναι ότι για τέτοιες δουλειές υπάρχουν έτοιμα κείμενα. Είναι το Lorem Ipsum, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Αν ανοίξετε σε μια καρτέλα ένα Lorem Ipsum.com, αν το θυμάμαι καλά, πιθανό και να μην το θυμάμαι καλά. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Άνοιξε. Για να το βάλω λίγο σκέτο Lorem Ipsum.
Lorem ipsum. Είναι γεννήτρια βασικά ακριβώς generator που βγάζει κείμενο. Είναι lipsum.com ή αν θέλετε l.lipsum.com. Μπορείτε να πάρετε από εκεί αυτόματα κείμενο. Αν με ανοίξει και εμένα. Ή αν θέλετε να γράψετε εσείς τίποτα σε αρτσούμπαλο, εντάξει, και αυτό δεν είναι μεμπτό. Λοιπόν, γιατί το βλέπω λίγο καθυστερεί. Ναι, βλέπετε έχει έτοιμο κειμένο. Δηλαδή μπορείτε να πάρετε, να κάνετε αντιγραφή όπως είναι αυτό το πράγμα, να έρθετε στη σελίδα η οποία είναι εδώ και να το κάνετε επικόλληση, σαν απλό κείμενο. Να στο βάλω και πλήρης τύχης που έχω λίγο κόλλημα εδώ. Η σελίδα ουσιαστικά που πήγα για να βρω κείμενο ήταν το el.lipsum.com και έχει έτοιμο ελληνικό κείμενο για να παίρνετε και να βάζετε. Αντί να κάτσετε και να γράφετε δηλαδή, είναι για να γεμίζετε χώρους με κείμενο. Εάν πάλι θέλετε να γράψετε κάτι, γράψτε, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ναι, και πήγα, αντέγραψα αυτό βασικά στο άρθρο μου. Το έκανα αντιγραφή, ήρθα στο άρθρο και το έκανα επικόλληση. Για να μην κάθομαι να γράφω κείμενο, μια ολόκληρη παράγραφο. Ναι, el, για ελληνικά και καλά, .lipsum.com. Είναι γενικώς, το χρησιμοποιούν πολλοί που φτιάχνουν στους σελίδες για να γεμίζουν χώρο με κείμενα. Είναι έτοιμο κειμενάκι, έτοιμες παράγραφοι. Μετά θα βάλουμε και άλλα άρθρα με εισαγωγή. Λοιπόν, εντάξει, το βάλαμε. Αντιγραφή επικόλληση είναι βασικά, εκτός αν δεν σας άνοιξε. Δεν άνοιξε, λίγο. Καινούργιο άρθρο. Εδώ, άρθρο. Αρκεί να αποδώσει σελίδας. Εκεί είναι το πρόβλημά μας, μάλλον. Εδώ είχαμε δώσει, αυτό είναι το πρώτο μου άρθρο. Ωραία, πήρε και εδώ. Να το άνοιξε. Ωραία. Ωραία. Εδώ περιμένουμε, ναι, αυτό είναι. Αυτό. Περιμένουμε απλά να ανοίξει. Και εμένα με καθυστέρησε λίγο εκεί. Εδώ ξέρεις τι έγινε. Έχουμε, καταρχήν βάλαμε 3W. Ναι. Το οποίο εγώ δεν είχα πει για 3W. Δεν φορτώνει οτιδήποτε έτσι για αλλιώς δεν είναι. Και είχα πει el.lipsum. Τώρα θέλει απλά υπομονή μάλλον. Ναι. Είναι και, έχουμε και θέμα με το δίκτυο, δε. Ναι. Χωρίς να γίνει ρύθμιση. Εδώ τώρα θα συνδεθεί. Έχω το καλό το χέρι είναι αυτό. Θα ανοίξει τώρα. Ωραία. Τώρα έρχομαι λίγο από εκεί. Πρέπει να κάνω τον άλλο τον κύκλο. Ναι. Θα βάλω πατίνια. Θα στέλνω ρομποτάκια απευθείας. Είναι και αυτό για εγκατάσταση, όχι. Όχι, απλά για να μην γράφουμε τέτοιο κείμενο. Έχεις ένα site έτοιμο κείμενο. Το οποίο το κάνουμε αντιγραφική επικόλληση τώρα, για να μην... Όπα, τι βάζω, ό,τι μου... Ναι, el.lipsum.com. Λοιπόν, και μπορώ να πάρουμε το μαρκάρο. Ναι. Δεξί κλικ αντιγραφή. Έρχομαι εδώ, δεξί κλικ επικόλληση. Ακριβώς για να γλιτώσω τον απληκτρολόγο τώρα, για να βάλω... Ναι. Τι? Τα σβήνω όλα, σβήνω και τους δύο φαγγέλους έτσι βίντεο και λόγω, από την αρχή όλα. Και να το κάνεις από την αρχή όλο το τέτοιο. Ίσως να φας και λιγότερο χρόνο. Ναι, να σβήσω και τα δύο. Όλα. Θα σβήσεις ό,τι έχει μέσα από το HTTP Docs. Φακέλους, αρχεία. Το Docs θα αφήνω. Τι θες να σβήσεις? Θέλω να σβήσω και την εγκατάσταση ακόμα, τα πάντα. Ναι, ο φάκελος του HTTP Docs θα μείνει σαν φάκελος, αλλά άδειος. Το logs. Το logs είναι μέσα στο HTTP Docs αυτό. Αυτό είναι, έχει να κάνει με το web server. Λοιπόν, έχουμε γράψει ένα
άρθρο, ο τίτλος του, από κάτω έχουμε γράψει το άρθρο μας. Τώρα θα δούμε την περίπτωση που θα βάλουμε μια εικόνα. Έτσι. Έχει μια επιλογή εδώ πέρα που είναι η προσθήκη πολυμέσων. Αν την πατήσετε, αν πατήσετε αυτό το κουμπάκι, θα σας ανοίξει ένα παράθυρο, στο οποίο σας εμφανίζει επιλογές σχετικές με τα πολυμέσα. Και μάλιστα είναι δύο καρτέλες. Η μία λέει μεταφόρτωση αρχείων και η δεύτερη βιβλιοθήκη πολυμέσων. Ουσιαστικά με την πρώτη επιλογή έχω αρχεία, φωτογραφίες στον υπολογιστή μου και μπορώ να τα ανεβάσω στην εγκατάσταση του WordPress για να τα χρησιμοποιήσω. Ενώ στη δεύτερη μου εμφανίζει ότι έχω ήδη ανεβάσει. Γιατί ένα αρχείο, μια φωτογραφία μπορώ να την ξαναχρησιμοποιήσω και δεύτερη φορά σε ένα άλλο άρθρο. Έτσι. Δεν χρειάζεται να πηγαίνω και να την ανεβάσω συνέχεια. Για να ανεβάσω μια φωτογραφία, βλέπετε λέει σύρετε αρχεία οπουδήποτε για μεταφόρτωση, δηλαδή μπορώ να το αρπάξω και να το ρίξω εδώ πάνω, ή κάντε κλικ εδώ για επιλογή αρχείων. Ήδη σαν προεπιλογή εμένα με πήγε στο φάκελο εικόνες μου στον υπολογιστή. Αντίστοιχα, νομίζω όλοι πρέπει να έχετε έναν φάκελο με κάποιες προεπιλεγμένες εικόνες από τα Windows. Επιλέγω μια εικόνα και πατάω άνοιγμα. Στις εικόνες. Για να δούμε τι έχει εδώ. Δείγματα εικόνων, όχι. Βιβλιοθήκη. Αυτό έχει πάρει και εγώ τη μέδουσα. Και άνοιγμα. Αυτό αυτομάτως θα δείτε ότι ξεκινάει μια διαδικασία, κάνει το upload της εικόνας, την ανεβάζει, και αφού την ανεβάσει, στα δεξιά μου δίνει πληροφορίες σχετικά με αυτή την εικόνα. Το έχει ανεβάσει σε όλους? Έχουμε περάσει και το μεταξά, Ναι. Προφανώς είχαμε ανεβάσει και μία δεύτερη φορά, δεν ξέρω για ποιο λόγο τώρα μπορεί να το έκανε αυτό. Ή να είναι από άλλη ημερομηνία. Πολυμέσων δεν έπρεπε να πάω. Ναι, και επιλέξαμε το... Για να έρθω από εκεί πάλι. Θα βάλω καθρεφτάκια. Α, δεν εντοπίσαμε μάλλον εικόνα, Στις εικόνες, εκεί έχει σίγουρα κάτι μέσα. Να, τα δείγματα εικόνες, εγώ είχα βάλει τη μέδουσα, το τζέλι. Ξανά, διπλό. Τη μέδουσα έβαλα. Λοιπόν, μας δίνει πληροφορίες σχετικά με το συνημένο, την εικόνα που έχουμε βάλει. Αυτό που έβαλα εγώ ονομάζεται jellyfish.jpg το αρχείο. Μπήκε 23 Μαΐου, είναι λίγο μεγάλο, 758 KB, είναι γενικώς απαγορευτικό λίγο για σελίδες, έτσι. Δεν ανεβάζουμε τόσο μεγάλες εικόνες. Έχει να κάνει με το πόσο γρήγορα θα φορτώνεται. Ναι, είναι και μεγάλη εικόνα, σαφώς. Από κάτω μου δίνει το μέγεθός της σε πίξελ. Είναι 1024 με 768 πίξελ. Και ακολουθεί το URL που βρίσκεται αυτή η εικόνα, δηλαδή. Ο τίτλος, μπορούμε να δώσουμε ένα τίτλο για αυτή την εικόνα, μια λεζάντα και ένα εναλλακτικό κείμενο και μια περιγραφή. Το εναλλακτικό κείμενο εμφανίζεται στην περίπτωση όπου για κάποιον λόγο η εικόνα δεν μπορεί να φορτωθεί. Θα μπορούσα να βάλω, ξέρω εγώ, αυτή η εικόνα περιέχει μια μέδουσα, δείχνει μια μέδουσα. Έτσι ώστε ο άλλος που θα το φόρτωνε και δεν θα βλέπει την εικόνα να ήξερετε περίπου τι θα έχει η εικόνα που δεν βλέπει. Επίσης, μπορώ να βάλω και μια περιγραφή. Όλα αυτά τα στοιχεία που συμπληρώνω είναι πάρα πολύ καλό να τα συμπληρώνουμε γιατί βοηθούν πάρα πολύ στην ευρετηρία στις μηχανές αναζήτησης. Γενικώς, οτιδήποτε ανεβάζετε στο ίντερνετ, όσο πιο καλή τεκμηρίωση το κάνετε και λέτε ότι αυτό είναι, ξέρω εγώ, μια μέδουσα μέσα σε μπλε θάλασσα, σκούρη μπλε θάλασσα. Γενικώς, ό,τι ανεβάζετε, άμα βάζετε λέξεις κλειδιά, μέδουσα, θάλασσα, αυτομάτως βοηθάτε τις μηχανές αναζήτησης, την εξής μία, την Google, να κάνει την αναζήτηση. Ναι, γιατί θεωρώ ότι πια όλοι οι άλλοι είναι δεύτεροι με πολύ μεγάλη διαφορά, έτσι. Και μπορώ να κάνω ολόκληρο σεμινάριο γι' αυτό, να δεν εξηγώ και το γιατί. Λοιπόν, άρα καλό είναι να βάζετε εικόνες και ταυτόχρονα να τις τεκμηριώνετε. Βέβαια, οι περισσότεροι λόγω ταχύτητας, δηλαδή επειδή βιάζονται να κάνουν τη δουλειά τους να τελειώνουν, δεν βάζουν. Οκ, δεν είναι μεμπτό, αλλά όσο πιο πολύ τεκμηριώνεται ένα site, τόσο πιο εύκολα το βρίσκουν μηχανές αναζήτησης. Για να δούμε. Θα την κάναμε και εισαγωγή, για να δω λίγο. Κάτι δεν κάθισε καλά, μάλλον. Για να ξαναπάμε στην πόλη.
Να την ξαναβάλω μια. Για την επιφάνεια εργασίας. Να πάρω από τις λήψεις πάλι, όχι λήψεις από τις εικόνες. Πάρω τη μέδουσα και εδώ. Μπορεί να έπαιζε και με την εικόνα κάτι, να ήταν κάτι απαγορευτικό, ξέρω εγώ. Τώρα, από κάτω, από όλα αυτά τα στοιχεία που έχουμε δώσει, έχει κάποιες ρυθμίσεις του συνημένου. Από ό,τι βλέπω ότι βάλατε πολύ την εικόνα. Θα δούμε λίγο από τους διπλανούς όσοι τη βάλατε. Ναι, είναι αυτό εδώ πέρα που δείχνω εδώ. Έτσι, ρυθμίσεις εμφάνισης του συνημένου. Και εξηγώ λίγο τι είναι το καθένα από αυτό. Η στοίχηση είναι όταν θα βάλω την εικόνα, τι στοίχηση θα έχει σε σχέση με το κείμενο. Θα είναι στα αριστερά, στα δεξιά, όχι με το κείμενο. Η στοίχησή της γενικώς πώς θα είναι. Αριστερά στο κέντρο. Ναι, θα είναι στοιχισμένη στα αριστερά της σελίδας, στα δεξιά ή στο κέντρο. Ωραία. Επίσης, αν θέλω, κάνοντας κλικ κάποιος στην εικόνα, για παράδειγμα, θέλω να ανοίγει το αρχείο πολυμέσων, να ανοίγει εικόνα. Συνήθως δεν βάζω τίποτα εγώ όταν ανεβάζω μια εικόνα. Δεν υπάρχει λόγος κάνοντας κλικ στην εικόνα να ανοίγει κάτι. Εκτός εάν και εφόσον υπάρχει λόγος να το κάνω αυτό το πράγμα, κάνοντας κλικ στην εικόνα να ανοίγει, ξέρω εγώ, μια συγκεκριμένη διεύθυνση. Συνήθως το καμία. Και σπάνια, αν πάτε στο προσαρμοσμένο URL, μπορείτε να γράψετε εσείς μια διεύθυνση, οτιδήποτε θέλετε εσείς. Τώρα, από κάτω, έχει κάποια στάνταρ μεγέθη της εικόνας. Ένα είναι η μικρογραφία, είναι στάνταρ αυτή στο WordPress, είναι 150x150 pixel. Θα τη βάλω σαν μικρογραφία, μικρούλα, είναι σαν γραμματόσημο. Το μεγάλο το οποίο είναι εδώ πέρα, συγγνώμη, το μεσαίο που είναι 300x225 pixel. Αμέσως μετά πάει το μεγάλο 660x495 pixel. Είναι ψιλοστάνταρ αυτά τα μεγέθη. Και το πλήρες μέγεθος, όπου είναι αυτό που έβαλα τώρα εγώ την μέδουσα, είναι 1024x768. Εγώ θα πάω και θα το βάλω λίγο στο 1024x768, στο πλήρες, και θα πατήσω εισαγωγή στο άρθρο, για να τη δω πώς θα μπει. 1016 με 1300. Αυτή που έβαλες εσύ. Ναι, εντάξει, άλλη εικόνα. Ναι. Τα μεγέθη, ανάλογα με την εικόνα, μπορεί να είναι διαφορετικά. Τώρα, αν θέλω να την επεξεργαστώ πάλι αυτή την εικόνα, για το πόσο μεγάλη θα εμφανίζεται, καταρχήν, αν κάνετε κλικ επάνω της, βλέπετε εμφανίζει εργαλειοθήκη. Όπου αλλάζω στοίχηση αριστερά στο κέντρο δεξιά ή χωρίς ευθυγράμμιση. Και έχει το χ που είναι η διαγραφή, τη σβήνω τελείως. Και όλα αυτά, να ρωτήσω κάτι, πάνε όταν τα κάνουμε από εδώ, πάνε στην άλλη, εκεί που ήμασταν προηγουμένως και τα αλλάζουν και εκεί που είχαμε. Και εκεί μπορούμε να ξαναπάμε και εκεί. Μπορούμε να ξαναπάμε και εκεί. Δηλαδή, έχουμε το χ, όπου μπορώ να τη σβήσω. Αν πατήσω όμως το μολυβάκι, θα δείτε ότι μου ανοίγει περίπου τα ίδια πράγματα που είχαμε και πριν. Δηλαδή, στοιχήσεις, μέγεθος, και μάλιστα εδώ μπορώ να παίξω με προσαρμοσμένο μέγεθος, είναι έξτρα επιλογή, και να του πω ότι θέλω ακριβώς 500 πίξελ, ξέρω εγώ, στο πλάτος. Και αυτόματα μου αλλάζει και το ύψος. Και επίσης μπορώ να του πω και άλλα πράγματα, όπως ας πούμε όταν θέλω να συνδέεται σε μια διεύθυνση. Κούντινα. Ναι, σύνδεση, ξέρω εγώ. Όταν κάνει κάποιος κλικ στην εικόνα, να ανοίγει ένα συγκεκριμένο URL, ας πούμε της βιβλιοθήκης. libver.gr. Αυτό εδώ. Αυτό λέμε. Γι' αυτό ήταν η ερώτηση για τις λεπτομέρειες εικόνας. Όχι, στο μολυβάκι προηγουμένως που άνοιξε. Ναι. Και μπορώ να το πω, ας πούμε, κάνοντας κλικ να ανοίγει και σε νέα καρτέλα. Όταν κάνει κάποιος κλικ στην εικόνα και θέλει να πηγαίνει στις βιβλιοθήκες, να ανοίγει σε νέα καρτέλα. Αυτό είναι γενικώς μια καλή τακτική όταν έχετε ένα site, γιατί δεν χάνετε τους επισκέπτες σας. Ενώ αν τα βάζετε απλά να ανοίγει στο ίδιο παράθυρο, τους έχετε χάσει. Άμα βαρεθούν το επόμενο που έχουν δει, έχουν κλείσει το παράθυρο και δεν ξαναήρθαν. Ενώ αν τους βάλετε σε νέα καρτέλα και το κλείσουν, αμέσως μετά θα πούν «Α, πάλι το site που βλέπαμε πριν. Ωραίο site αυτό, θα συνεχίσουμε». Έτσι, είναι για να μην χάνετε κόσμο. Μπαταρία. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Ουσιαστικά τώρα τι έκανα, άλλαξα το μέγεθος εγώ και του είπα να ανοίγει το libver.gr σε νέα καρτέλα όταν κάνει κλικ στην εικόνα. Ήδη το μέγεθος άλλαξε, το βλέπετε, και μάλιστα υπάρχει και πιο απλός τρόπος, όπως το Word. Το αρπάζετε από τις διαστάσεις και το κάνετε όπως θέλετε εσείς. Έχει πάρα πολλές ευκολίες. Έχω βάλει λοιπόν την εικόνα. Να δούμε τι άλλες επιλογές έχουμε τώρα στο άρθρο. Έτσι, στα δεξιά. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Και μπορώ να την πάρω και να τη σύρω, ας πούμε. Με τον ίδιο τρόπο την αρπάζω και τη σέρνω πάνω. Την πήρα, δεν την πήρα.
Της εικόνας. Για την εικόνα μιλάς. Όχι, δεν θα σας βάλω σε CSS και τέτοια. Δεν θα σας πάω εκεί. Λοιπόν, έχω βάλει την εικόνα, έχω βάλει κείμενο. Αν ήθελα, αυτό το κάνα λάθος, να βάλω ας πούμε και εδώ ένα URL, το lorem ipsum, ξέρω εγώ, και να του πω ότι θέλω να πηγαίνεις να συνδέεσαι εισαγωγή υπερσύνδεσμου και να ανοίγεις το http el.lipsum, η σελίδα που μπήκαμε πριν, .com. Και άνοιγμα σε νέα καρτέλα. Ουσιαστικά τώρα, αν κάποιος κάνει κλικ εκεί που λέει το lorem ipsum, θα το ανοίξει σε νέα καρτέλα. Ναι, εισαγωγή υπερσύνδεσμου είναι το... Αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι. Εισαγωγή επεξεργασία υπερσύνδεσμου. Τώρα, δεξιά, τι άλλες επιλογές. Γράφω το άρθρο μου, ανά πάσα στιγμή μπορώ να κάνω κλικ στο αποθήκευση προσχεδίου. Βέβαια, όπως και στο Word, και εδώ κάθε 3 και λίγο κάθε αλλαγή που κάνετε, από μόνο του το αποθηκεύει. Έτσι, δεν μπορείτε να χάσετε κάτι. Αυτό είναι βέβαια και καλό, είναι και κακό. Από κάτω, επίσης, έχει την προεπισκόπηση, το οποίο σημαίνει ότι αν κάνετε κλικ στην προεπισκόπηση, στο κουμπάκι προεπισκόπηση, σας ανοίγει πια και το βλέπετε πώς θα το έβλεπε ο χρήστης που θα επισκεπτόταν τη σελίδα σας. Αυτό είναι που θα δει. Έτσι, αυτή είναι η σελίδα. Εδώ, αν κάνει κλικ, θα το ανοίξει η σελίδα της βιβλιοθήκης. Εδώ, αν κάνει κλικ, θα το ανοίξει το lorem ipsum. Έκανα αποθήκευση προσχεδίου, είναι αυτό εδώ πάνω. Για να το βάλω λίγο πιο μεγάλο, εδώ. Αυτό εδώ. Και πάτησα μετά το προεπισκόπηση και μου άνοιξε σε νέα καρτέλα να τη δω τη σελίδα. Λοιπόν, και εξηγώ λίγο τι είναι όλες οι άλλες επιλογές που έχουμε εδώ πέρα σχετικά με τη δημοσίευση. Πρώτη επιλογή, η κατάσταση. Αυτή τη στιγμή το άρθρο μου το έχω σαν προσχέδιο. Δηλαδή, ένα draft το οποίο το επεξεργάζομαι και δεν το έχω βγάλει στο ίντερνετ. Δεν το έχω βγάλει στο κλαρί. Ωραία. Τι. Δεν βγάζει τι. Στην κατάσταση, ναι. Το χρήστε, το είναι. Για να δω. Τι θέλουμε να μας βγάλει. Αυτό που μόλις έβαλα, πρέπει να το βγάλει. Έκανα αποθήκευση προσχεδίου πριν. Ωραία. Και μετά πήγα στο προεπισκόπηση. Αν δεν πας στο άλλο να το Όχι, όχι. Προεπισκόπηση και να το ανοίξει νέα καρτέλα. Πριν την προεπισκόπηση, τι έκανε. Αποθήκευση προσχεδίου. Ναι. Αυτά εδώ που βγάζει τα POP και αυτά. Αυτά έχουν να κάνουν με το κομπιούτερ και το browser, ναι. Δεν έχει να κάνει με το. Αυτό είναι εδώ που βάζεις. Ναι, πάνω είναι το URL, κάτω είναι το κείμενο. Ναι. Άρα κάνεις αυτό και μετά πας εδώ και βγάζεις. Πάτησα αποθήκευση προσχεδίου τώρα για να το αποθηκεύσω. Αυτό μπορώ να το κάνω ανά πάσα στιγμή, έτσι. Κάνεις προεπισκόπηση μετά. Και προεπισκόπηση βλέπω ακριβώς τι είναι αυτό που θα δουν οι χρήστες που θα βλέπουν τη σελίδα μου. Εκτός τώρα, αυτό που έλεγα είναι ότι αυτή τη στιγμή είναι σαν προσχέδιο. Εάν και εφόσον πατήσω δημοσίευση, σημαίνει ότι το άρθρο μου έχει βγει πια και είναι ελεύθερο και το εμφανίζεται στη σελίδα. Ανά πάσα στιγμή, η δημοσίευση που είναι, είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ το κουμπάκι. Ανά πάσα στιγμή μπορώ να αλλάξω την κατάσταση. Θα πατήσω λίγο δημοσίευση για να το δούμε. Έτσι, θα το δημοσιεύσω το δικό μου. Βλέπετε που λέει κατάσταση δημοσιεύτηκε. Και λέω, όπ, έκανα ένα λάθος ή για κάποιο λόγο θέλω να το βγάλω, να μην είναι δημοσιευμένο. Έρχομαι ξανά στο αλλαγή και αποδημοσιεύτηκε, το κάνω πάλι για, ξέρω εγώ, προέλεγχο. Και εντάξει. Και βέβαια πατάω και ενημέρωση. Και τώρα πια έχει φύγει, δεν είναι δημοσιευμένο. Επίσης, θα παρατηρήσατε ότι έχει ακόμη μια επιλογή εδώ, που ήταν προσχέδιο, δημοσιευμένο και για έλεγχο. Το για έλεγχο έχει να κάνει με site, blog, τα οποία έχουν πολλούς αρθρογράφους. Είμαστε όλοι εμείς και γράφουμε σε ένα site. Ανεβάζουμε άρθρα. Ναι, αλλά για να μην κάνει ο καθένας ό,τι θέλει ανεβάζει, υπάρχει ένας αρχισυντάκτης. Όλοι είμαστε συντάκτες. Ένας είναι αρχισυντάκτης, ο οποίος επιβλέπει. Με το που έχει ένας συντάκτης έτοιμο άρθρο, πατάει αυτόματα, αυτό γίνεται και ακόμη πιο αυτόματα τέλος πάντων, αντί για δημοσίευση να πατάει για έλεγχο μόνο, να έχει μόνο αυτό το δικαίωμα, έτσι ώστε να ενημερωθεί ο αρχισυντάκτης, να το ρίξει μια ματιά και μετά αυτός να το κάνει δημοσίευση. Κάτι τέτοιο είχα κάνει στην αρχή εδώ στη βιβλιοθήκη όταν πρωτοδουλέψαμε το WordPress, επειδή κάνανε λάθη το προσωπικό στις αναρτήσεις. Τους είχα να κάνουν μόνο για έλεγχο. Έμπαινα εγώ, έβλεπα αν υπήρχε κάποιο πρόβλημα σε αυτό που θα εμφανιζότανε
Και από τη στιγμή που ήταν όλα καλά, πατούσα κατευθείαν δημοσίευση. Εντάξει, μετά από κάποιο στάδιο, βέβαια, ανέβηκε το επίπεδο του προσωπικού και τώρα δεν μπαίνουμε καν σε αυτή τη διαδικασία. Ανεβάζω κατευθείαν τα άρθρα, χωρίς να χρειάζεται να κοιτάει κάποιος άλλος κάτι παραπέρα. Αυτό σε σχέση με την κατάσταση. Από κάτω από την κατάσταση έχει την ορατότητα, δηλαδή ποιος θα το βλέπει αυτό το πράγμα. Ωραία, το δημοσίευσα εγώ, αλλά ποιος θα το βλέπει. Σαν προεπιλογή είναι το δημόσιο επιλογή. Για να τα βάλω λίγο. Και δεν εννοώ το δημόσιο τομέα. Έτσι. Είναι δημόσιο να το βλέπουν όλοι. Και μάλιστα μπορώ να βάλω και σαν έξτρα επιλογή να είναι μόνιμα στην πρώτη σελίδα. Να το καρφιτσώσω. Έτσι. Για όποιο λόγο θέλω εγώ. Η δεύτερη επιλογή είναι το έχει συνθηματικό. Το οποίο αν το επιλέξω, μου λέει δώσε και ένα συνθηματικό. Αυτό σημαίνει ότι όποιος μπει σε αυτή τη σελίδα, για να δει το περιεχόμενο, θα πρέπει να πληκτρολογήσει ένα κωδικό. Για παράδειγμα, εδώ στη βιβλιοθήκη έχουμε στη σελίδα μας μια συγκεκριμένη σελίδα, στο website, όπου έχουμε τις λίστες με όλες τις συμμετοχές για τα εργαστήρια, για τα μαθήματα. Επειδή μπορεί κάποιος να πάρει τηλέφωνο και να πει δεν θυμάμαι πού δήλωσα ή τι δήλωσα, και τα έχουμε όλα ηλεκτρονικά, ουσιαστικά έχουμε τα link όπου φαίνονται όλες οι λίστες. Ναι, αλλά αυτό δεν θέλουμε εμείς να το ευρετηριάσει μια μηχανή αναζήτηση και να μπορεί οποιοδήποτε να το δει. Γι' αυτό έχουμε βάλει ένα κωδικό. Ένας λόγος δηλαδή που το χρησιμοποιούμε είναι αυτός. Και η τρίτη επιλογή που έχει να κάνει πάλι με την ορατότητα είναι το απόρριτο. Δηλαδή, το βλέπω μόνο εγώ και μόνο και εφόσον είμαι συνδεδεμένος. Μιλάμε για πολύ κλειστά site αυτά, έτσι, λεγόμενα intranet ίσως να τα λέγαμε, όπου το δουλεύουμε 5-10 άνθρωποι σε ένα site και το χρησιμοποιούμε μόνο για εμάς τους 5-10. Δεν θέλουμε να το βλέπουν άλλοι. Ας πούμε, οι παιδεραστές κάνουν τέτοιο. Αυτοί έχουν άλλα κόλπα. Λοιπόν, το βάζω πάλι στο δημόσιο αυτό να είναι. Εντάξει και αυτό. Τώρα, δημοσίευση. Σαν προεπιλογή πάει και παίρνει την ημερομηνία και την ώρα του σερβερ. Αυτή τη στιγμή λέει, ας πούμε, 23 Μαΐου του 2015, 9 και 48. Έχει λάθος ώρα ο σερβερ. Λοιπόν, αυτά όλα αλλάζουν εννοείται. Δηλαδή, το Μάιο το κάνω Οκτώβριο, το 23 το κάνω 3 και το 2015 το κάνω, ξέρω εγώ, 2014, ας πούμε, θα το κάνω. Και την ώρα, αντίστοιχα, μπορώ να τα αλλάξω. Σε τι ωφελεί όλο αυτό. Εάν βάλω μια προγενέστερη ώρα, επειδή τα άρθρα μου όλα έχουν μια ημερομηνία και ώρα συγκεκριμένη που έχουν δημοσιευτεί, μπορώ να τα ταξινομώ, δηλαδή να τα αλλάξω θέση. Αν αυτό το ανέβασα 9 η ώρα, αυτό 10, και θέλω αυτό να εμφανίζεται πριν από το άλλο, θα το βάλω ότι είναι 8 η ώρα. Και θα ανέβει πιο πριν. Έτσι. Ένας λόγος, ας πούμε, μπορώ να βάλω προγενέστερη. Στην περίπτωση που θέλω να βάλω μεταγενέστερη, για παράδειγμα, συνήθως για τα εργαστήρια όταν τα ανακοινώνουμε, προτιμάμε να είναι Σαββάτο, μεσημέρι. Εγώ τα παραλαμβάνω αυτά, μου τα στέλνουν τα κορίτσια από την Παρασκευή, για να το βάλω σελίδα ότι κάνω καινούργια εργαστήρια. Και τα βάζω σελίδα από την Παρασκευή και του λέω ότι θα ανέβει στην τάδε ημερομηνία, Σάββατο, στις 3:30 ώρα το μεσημέρι. Αυτό που σας είπα πιο πριν το έχουμε βάλει αυτόματα, ενημερώνει Facebook, ενημερώνει Twitter. Οπότε ανεβαίνει 3:30 που έχει κλείσει η βιβλιοθήκη. Δεν πρόκειται να κάνει κανένα τηλέφωνο. Ήδη τώρα δίνουμε και ένα χρόνο και λέμε ότι δεν κάνουμε εγγραφές άμεσα. Πρέπει να κάνουμε, ξέρω, από την Τρίτη μετά τις εγγραφές. Έτσι ώστε να δώσουμε τον χρόνο στον κόσμο να δει ποια είναι τα εργαστήρια και σε ποια θέλει να συμμετέχει και ποια μπορεί να συμμετέχει. Γιατί παλιά, ουσιαστικά με το που βγάζαμε την ανακοίνωση, παίρναν τηλέφωνο χωρίς να δουν τίποτα και θέλω να γραφτώ, να γράψω το παιδί μου. Όχι, σε ποιο εργαστήριο, τι εργαστήρια έχει. Και εμείς έχουμε 30 εργαστήρια από κάτω. Ας πούμε, πρέπει να εξηγούμε από το τηλέφωνο τι είναι το καθένα και το καθεξής. Ήταν ένας τρόπος που το αποφύγαμε αυτό το πράγμα, βάζοντας μεταγενέστερη ημερομηνία και να γίνει τη δημοσίευση σε ώρα που δεν είναι ανοιχτή η βιβλιοθήκη. Επίσης, άλλος ένας λόγος που το χρησιμοποιήσαμε, βάζουμε άρθρα να γίνουν σε δημοσίευση σε ώρες περίπου 8 η ώρα το βράδυ. Αυτό γιατί επειδή δημοσιεύονται αυτόματα και στο Facebook, η 8 η ώρα είναι η καλύτερη ώρα για το Facebook. Έχει την πιο μεγάλη, το πιο πολύ κόσμο. Ναι, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Υπάρχει ολόκληρη στρατηγική πάνω σε αυτό το πράγμα. Έτσι, το πότε μπαίνει ο καθένας στο Facebook. Ας πούμε, μια καλή μέρα και ώρα επίσης. Δευτέρα πρωί είναι επίσης πολύ, πολύ καλή ώρα. Αυτοί που δεν έχουν και υπολογιστή σπίτι και πάνε στις δουλειές ξεκινάνε. Έχουν μελετηθεί αυτά τα πράγματα.
Έτσι, και κάνουν marketing, social media marketing με όλα αυτά. Άλλο είναι να βγάλω την ίδια δημοσίευση, ξέρω εγώ, στις 12 το μεσημέρι και άλλο είναι στις 8 το βράδυ. Μπορεί να έχω τετραπλάσια άτομα τα οποία θα δουν αυτή τη δημοσίευση το απόγευμα. Γελάτε, σας φαίνεται αστείο, αλλά έτσι είναι τα πράγματα. Ναι, έτσι είναι τα πράγματα. Μα και η τηλεόραση έτσι δεν δουλεύει. Έτσι. Έτσι, όλα έχουν την πονηριά τους. Άρα διαλέγω τη ημερομηνία, εκτός αν θέλω αυτή τη στιγμή να το βγάλω, δεν πειράζω τίποτα και απλά πατάω τη δημοσίευση. Τώρα, από κάτω μπορώ να διαλέξω τη μορφή του άρθρου. Η μορφή έχει να κάνει με το τι είναι αυτό που θέλω να αναρτήσω. Ως επιτοπλίστων συνήθως είναι ένα απλό άρθρο. Γι' αυτό και χρησιμοποιώ την επιλογή κανονικό. Όλες αυτές οι μορφές δεν τις υποστηρίζουν όλα τα θέματα. Το συγκεκριμένο θέμα εδώ πέρα έχει αρκετές μορφές. Όπως είναι το κανονικό, το μικρό άρθρο, είναι μια παραγραφούλα μόνο αυτό το συγκεκριμένο άρθρο. Μόνο μια εικόνα ή ένα βίντεο, δηλαδή θέλω να ανεβάσω μόνο μια φωτογραφία σαν δημοσίευση. Ή ένα βίντεο ή ένα παράθεμα. Θα σας δείξω λίγο στο δικό μου γιατί έχω ανεβάσει κάνα 2-3 τέτοια. Ας πούμε σήμερα το πρωί ανέβασα φωτογραφία. Βλέπετε, αυτό είναι μόνο μια φωτογραφία. Τίτλος, όλα έτοιμα για το εργαστήριο και έχω μόνο μια φωτογραφία. Αυτό είναι ένα παράθεμα. Έγραψα presidium.com, state of the art enterprise, τέλος πάντων architecture on WordPress managed hosting. Είχα παρακάτω, πρέπει να έχω και άλλο παράθεμα. Εδώ είναι πάλι μόνο φωτογραφία. Και νομίζω είχα και ένα παράθεμα με το Λιάπη, όταν τον πιάσα. Να, παράθεμα. Άλλο. Με τα μάξι είχα και με το Λιάπη. Ναι, είχε πει ένα ωραίο, η κόρη μου, λέει, πρέπει να ζει πολύ μεγάλο... θα το δω λίγο και θα σου πω ακριβώς. Είχα βάλει, ας πούμε, ένα άλλο παράθεμα εδώ πέρα. Ο Σαμαράς προσχέθηκε Wi-Fi, ο Τσίπρας δωρεάν ρεύμα. Τώρα είναι σειρά του Σαμαρά που προσφέρει triple play. Γιατί άρχισαν και λέγαν τότε διάφορα. Βέβαια, ότι το Wi-Fi είδαμε. Να το με το Λιάπη. Ο Λιάπης ζει ένα δράμα. Ας κλάψουμε λοιπόν. Αυτό το είχε πει η κόρη μου. Έβλεπε τις ειδήσεις. Λοιπόν, είναι παλιά, κάναν μόνο άρθρα. Δηλαδή, έβαζα ένα τίτλο και έγραφα ένα κείμενο μακρινάρι από κάτω. Τώρα πια μπορεί να κάποιος απλά να ανεβάσει μια φωτογραφία, ένα βίντεο, κάτι οτιδήποτε. Αυτά ουσιαστικά είναι αυτά που βλέπαμε εδώ πέρα, η μορφή. Ένα σύνδεσμο μόνο μετά, ένα URL. Live.gr, ξέρω εγώ, δημόσια βιβλιοθήκη Βέρειας, έτσι ώστε να ενημερώνεται, να υπάρχει συνεχής ροή άρθρων που ανεβάζω πάνω και να μπαίνει κόσμος και να τα βλέπει. Κατάσταση, όπως το Facebook, ξέρω εγώ, αισθάνομαι ευλογημένος, το έχει στο Facebook. Λοιπόν, απλά το ξαναλέω, δεν το υποστηρίζουν όλα τα θέματα. Το αφήνω το κανονικό, γιατί ένα άρθρο έχω ανεβάσει. Επόμενο πράγμα που πρέπει να ορίσουν είναι οι κατηγορίες. Όπως ανέφερα για τη βιβλιοθήκη που είχαμε κατηγορία τα νέα μας από τη συλλογή, θα βάλω και εδώ μια κατηγορία, προσθήκη κατηγορίας, τα νέα μου. Έτσι την προσθέτω και αυτομάτως πάει και το επιλέγει. Θα ξετσεκάρω το χωρίς κατηγορία. Λοιπόν, τι ώρα είναι, λοιπόν, ναι. Από κάτω έχω λέξεις κλειδιά. Λέξεις κλειδιά ετικέτες. Έλεγα λοιπόν ότι είναι ό,τι και αν βάζετε στο ίντερνετ, καλά είναι να το τεκμηριώνετε. Μπορείτε λοιπόν, ανάλογα με το άρθρο που έχετε ανεβάσει, να βάλετε κάποιες λέξεις κλειδιά, όπου θα βοηθήσουν και αυτές τις μηχανές αναζήτησης να ευρετηριάσουν ουσιαστικά τη σελίδα σας. Το άρθρο το συγκεκριμένο. Εδώ, ας πούμε, θα βάλω μόνο lorem ipsum εγώ ένα. Lorem, ipsum. Και ουσιαστικά έχω προσθέσει δύο λέξεις κλειδιά. Tags, ετικέτες. Έτσι. Δεν υπάρχει περιορισμός, μπορείτε να βάλετε όσοι θέλετε. Αρκεί να έχετε όρεξη. Είναι λέξεις κλειδιά που χαρακτηρίζουν το περιεχόμενο του άρθρου μου. Λοιπόν, και τέλος, υπάρχει μια προεπιλεγμένη εικόνα, επιλεγμένη εικόνα. Παρότι έχω βάλει μια εικόνα εγώ μέσα στο άρθρο μου, καλό είναι να ορίζω και μια σαν επιλεγμένη εικόνα. Αυτή βοηθάει στο εξής. Ανοίγω πάλι τις βιβλιοθήκες.
το site. Σε πολλά site, όταν βλέπω ένα άρθρο, δίπλα υπάρχει και μια εικονίτσα. Όταν βλέπω τις 3-4 σειρές του άρθρου για να το επιλέξω και να κάνω κλικ. Έτσι, όπως εδώ. Η Μάγισσα Σουρέλα και οι αριθμοί, τέλος πάντων, είναι ο τίτλος. 2,5 σειρές του τι περιέχει το άρθρο και υπάρχει και μια εικονίτσα σχετική. Η εικόνα πάντα είναι καλύτερη σε σχέση με το να έχω μόνο κείμενο. Και άμα δείτε, υπάρχουν για όλα τα άρθρα που έχουμε βάλει. Ουσιαστικά είναι. Έχασα το ποντίκι μου. Είναι αυτή η εικονίτσα που έχω βάλει εδώ πέρα, είναι αυτή που λέγαμε σε αυτό το σημείο, σε αυτό, η επιλεγμένη εικόνα. Μπορεί να είναι και η ίδια που είχα πριν, δηλαδή έβαλα πριν τη Μέδουσα. Ας βάλω και εδώ τη Μέδουσα. Να έχω 2 φορές, δηλαδή να την έχω και σαν επιλεγμένη εικόνα και μέσα στο άρθρο. Δεν υπάρχει, κανένας δεν μου λέει, βάλε ό,τι θέλεις. Υπάρχουν πολλές φορές εγώ βάζω την ίδια, υπάρχουν και στιγμές που βάζω άλλη. Έτσι. Αλλά καλό είναι να βάζετε μια επιλεγμένη εικόνα. Και αφού λοιπόν τελειώσουμε με όλα αυτά και θεωρούμε ότι το άρθρο μου είναι έτοιμο, πατώντας τη δημοσίευση, βγαίνει πια και εμφανίζεται στη σελίδα μου. Και μάλιστα αν μπω στη σελίδα, για να δω τη φορτώσω από την αρχή, έτσι έχει το καλημέρα κόσμε και μετά εμφανίζει, αυτό είναι το πρώτο μου άρθρο, γιατί το είχα βάλει μεταγενέστερη ημερομηνία βασικά. Σε εσάς μπορεί να το εμφανίζει πρώτο. Λοιπόν, εδώ πάει τίποτα, ναι. Μπράβο. Όχι, τα permanent links είναι, εντάξει, δεν μας πειράζει αυτό. Ναι. Φαίνεται στην αρχή η σελίδα που είναι δημοσιευμένη ως νέα κόμμα, αλλά στις κατηγορίες που ανήκει δεν υπάρχει κατηγορία. Έχεις κάνει κανένα refresh στη σελίδα? Δεν έκανα refresh και δεν το εμφανίζει. Κανονικά θα πρέπει να το εμφανίζει. Λοιπόν, ας πάμε λίγο στα permanent links. Ξέρετε τι θέλω να κάνουμε? Θα πάμε λίγο στις ρυθμίσεις για σιγουριά. Εδώ πέρα στην επιλογή ρυθμίσεις. Και επιλέξτε λίγο το μόνιμη σύνδεσμη. Μόνιμη σύνδεσμη. Ρυθμίσεις και μόνιμη σύνδεσμη. Και από τις κοινές ρυθμίσεις που σας εμφανίζει, επιλέξτε το πρώτο που είναι η προεπιλογή. Και πατάμε αποθήκευση αλλαγών. Λοιπόν, για μια στιγμή, όχι. Πριν από αυτό είχαμε κάνει κι άλλα. Είχαμε κάνει δημοσίευση εδώ. Ρυθμίσεις, μόνιμη σύνδεσμη. Και πήραμε την προεπιλογή και αποθήκευση αλλαγών. Ωραία. Για να δω λίγο τη σελίδα. Την εμφανίζει τώρα όλα. Λοιπόν, βάλαμε το πάνω. Ωραία. Εάν το κάνετε αυτό και πατήσετε δηλαδή την προεπιλογή που είναι εδώ και πατήσετε και την αποθήκευση αλλαγών που είναι κάτω, πάτε ξανά στη σελίδα σας, φορτώστε την από την αρχή. Λογικά δεν πρέπει να σας εμφανίζει κανένα πρόβλημα μετά. Ναι, να, αυτό είναι το πρώτο μου άρθρο, ανοίγει κανονικά. Εάν δεν το καταλάβετε, μου λέτε να σας το ξαναπώ γιατί είναι λίγο ιδιάζουσα περίπτωση. Λοιπόν, τι δεν ανοίγει. Λοιπόν, όλα, ωραία. Ωραία, επιλέξαμε την προεπιλογή εδώ. Ναι, Δεν ξέρω τι κάνουμε, την αποθήκευση αλλαγών. την πάτησα, αλλά Ωραία. Αυτό που είπαμε μετά ήταν να πάμε στην αρχική σελίδα. Στο My Website. Localhost πλαγιοκάθετος WordPress. Τι είναι αυτό, ας μην ξαναεμφανιστεί. Τώρα λογικά πρέπει να ανοίγουν όλα τα άρθρα κανονικά, δηλαδή το πρώτο μου άρθρο. Το φόρτωσε. Ενώ πριν έβγαζε ότι δεν μπορεί να φορτώσει το άρθρο. Εσύ πάτησες δημοσίευση. Τι κάνουμε εδώ? Καλημέρα κόσμο. δημοσίευση ήταν. Είναι ήδη δημοσιευμένο από ό,τι βλέπω, έτσι. Ναι, μετά πήγαμε στις ρυθμίσεις. Και μετά είχαμε πάει στις ρυθμίσεις, αλλάξαμε λίγο τους μόνιμους συνδέσμους, το τελευταίο. Και δεν πήραμε, όχι, δεν είναι το τελευταίο αυτό. Μόνιμη σύνδεσμη. Στο μόνιμη σύνδεσμη αριστερά. Αριστερά. Όχι, πιο κάτω, πιο κάτω. Το μόνιμη σύνδεσμη που λέει λίγο πιο κάτω. Εδώ. Αυτό. Περιμένουμε λίγο γιατί το βλέπω φορτώνει. Ωραία. Επιλέγουμε το προεπιλογή. Γιατί το κάνουμε αυτό? Ναι, στην προεπιλογή είναι βασικά
βάζει μία παράμετρο και λέει άνοιξε το page ή post, το p που λέει, βάζει ένα ερωτηματικό και λέει ερωτηματικό p ίσον 123. Το καθένα έχει από ένα κωδικό τέλος πάντων. Ενώ στο άλλο πάει και ψάχνει να βρει ένα ολόκληρο μακρινάρι ονόματος. Είναι πιο σίγουρο ότι θα μας ανοίξει αυτή τη στιγμή εδώ. Δεν είναι και το προτινόμενο, απλά για να μην έχουμε θέματα τώρα το έκανα. Αποθήκευσε, έλαβα, ναι. Και για να το δούμε πάμε στο Ναι, ναι. Ναι. Η φωτογραφία αυτή τώρα, Γιώργο, που βάλαμε να το πάμε, τι νόημα έχει? Θα μπορούσαμε να μην τη βάλουμε κάτω. Θα μπορούσαμε να τη βάλουμε. Ναι, θα μπορούσαμε να διαλέξουμε. Το προτιμότερο είναι να εμφανίζεται πάνω παρά κάτω. Τώρα, το επόμενο βήμα που θα κάνουμε έχει να κάνει με... Κάτι δεν κάναμε εδώ, από αυτό που είπα τώρα. Προεπιλογή. Αποθήκευση αλλαγών. Τώρα, λογικά, άμα πάμε και τη φορτώσουμε την αρχική. Και πάμε στο αυτό είναι το πρώτο μου άρθρο, θα μας ανοίξει κανονικά δεξιά. Ωραία. Αυτό είναι βασικά, αυτό θέλω. Είδαμε πώς βάζουμε άρθρο. Θα δούμε πώς βάζουμε σελίδα. Είναι ελάχιστα καινούργια πράγματα. Τα περισσότερα είναι τα ίδια. Μην σας πω, έχουμε και λιγότερα. Πώς μπορώ να προσθέσω σελίδα. Έτσι ώστε μετά θα κάνουμε τη διαδικασία να βάλουμε έτοιμο υλικό από αλλού, έτοιμο content, για να μπουν μενού, να μπουν... Μην κάθομαστε να βάζουμε συνέχεια εμείς πράγματα. Λοιπόν, για τις σελίδες. Αντίστοιχα υπάρχει μια επιλογή σελίδες και όλες τις σελίδες. Ό,τι βλέπαμε πριν που μας εμφάνιζε από όλα τα άρθρα, μας εμφάνιζε μια λίστα με τα άρθρα, εδώ βλέπουμε όλες τις σελίδες. Με προσθήκη νέα σελίδας, σας ανοίγει παράθυρο για να προσθέσετε μια νέα σελίδα. Και εξηγώ, είναι σχεδόν τα ίδια. Έχουμε τίτλο, έχουμε το χώρο κάτω για να γράψουμε το κείμενο της σελίδας ή να βάλουμε εικόνες. Πάλι, ό,τι γνωρίζαμε για τη δημοσίευση είναι ακριβώς τα ίδια. Αυτό που δεν έχουμε είναι οι κατηγορίες. Δεν υπάρχουν κατηγορίες σελίδων. Απλά μπορείτε να διαλέξετε, ξέρω εγώ, να βάλετε μια ιεραρχική δομή στις σελίδες. Δηλαδή να κάνω μια σελίδα πληροφορίες και να έχω από κάτω υποσελίδες, ξέρω εγώ, ιστορικές πληροφορίες βιβλιοθήκης, υπηρεσίες. Να τα έχω σαν υποσελίδες, να είναι σαν μια δεντρική δομή. Εγώ προσωπικά δεν το χρησιμοποιώ ποτέ. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα, αλλά δεν το χρησιμοποιώ. Ουσιαστικά και εδώ μπορείτε να βάλετε επιλεγμένη εικόνα και είναι σχεδόν τα ίδια πράγματα, έτσι. Απλά εδώ έχετε σελίδα. Στατική πληροφορία, είπαμε, βάζουμε στις σελίδες. Πάλι είναι η δημοσίευση, δεν αλλάζει κάτι. Είναι ακριβώς η ίδια φιλοσοφία. Ξαναπάω λίγο στα άρθρα. Εκεί που είναι το όλα τα άρθρα, βλέπετε τώρα μου έχει δύο άρθρα. Είναι το Καλημέρα Κόσμε και αυτό που κάναμε τώρα. Στο καθένα από αυτά, ας πούμε αυτό που κάναμε τώρα, βλέπετε λέει είναι από το Χρήστη Τζομπίκας. Έβαλα κατηγορία, ανοίξει τα νέα μου. Έχει και ετικέτες, ενώ το προηγούμενο δεν είχε. Έτσι το Lorem και το Ipsum. Και μάλιστα σε κάθε άρθρο όταν μετακινείτε πάνω το δρομέα σας, εμφανίζετε 4 επιλογές. Η μία είναι η αλλαγή, ταχυεπεξεργασία, διαγραφή και προβολή. Η διαγραφή το στέλνει σε κάδο ανακύκλωση. Έχει κάδο ανακύκλωση, έτσι. Το οποίο σημαίνει ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να το επαναφέρω. Η προβολή μας το δείχνει πώς θα το βλέπει ο χρήστης. Η ταχυεπεξεργασία ουσιαστικά μου ανοίγει να αλλάξω κάποιες πολύ συγκεκριμένες επιλογές. Τον τίτλο, ας πούμε, για παράδειγμα, τις κατηγορίες, σε ποιες ανήκει, ετικέτες, πότε δημοσιεύτηκε. Αυτά. Δεν μπορώ να αλλάξω πολλά. Εάν θέλω να αλλάξω πολλά, τότε θα πάω πια στην τελευταία επιλογή που είναι η αλλαγή, όπου μου ανοίγει το άρθρο για να το κάνω οτιδήποτε αλλαγή θέλω. Αλλάζω οτιδήποτε θέλω. Είναι σαν να το δουλεύω αυτή τη στιγμή. Κατανοητό? Ωραία. Τώρα, υπάρχει μια διαδικασία όταν θέλετε να μετακινήσετε ένα site, όπου μπορείτε να βγάλετε όλα τα περιεχόμενα να τα κάνετε εξαγωγή και μετά να πάτε σε ένα καινούριο site και να τα κάνετε εισαγωγή. Αυτό που θα δούμε τώρα είναι η εισαγωγή μόνο. Ουσιαστικά στα αρχεία που είχα στείλει με το email έχει ένα αρχείο XML μέσα. Είναι κάποιος που δεν το έχει βασικά? 1, 2, 3 και εκεί μάλλον. Το βάλαμε εκεί. Ναι, ωραία. Ωραία. Το ότι είναι 3 είναι καλό. Θα κοιτάξω που θα το βάλουμε, που μας πάρουν σε κανένα φλασάκι. Να, άμα το έχουμε στο στικάκι, να το πάρουμε κατευθείαν από το στικάκι. Είναι ένα XML αρχείο.
Για να δω όταν έχετε ανοιχτά τα αρχεία όλα, να σας πω ποιο είναι. Είναι... Βέβαια είναι προσβάσιμο και από το ίντερνετ, άμα θέλουμε. Test data. Ναι, αυτό. Αυτό είναι. Έχει ένα XML το οποίο ονομάζεται, αυτό είναι το Theme Unit Test Data. Αυτό θα χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, θα σας δείξω πώς να το κάνουμε εισαγωγή και μετά θα περάσω σε όσους δεν το έχουν να το κάνουμε λιγάκι. Λοιπόν, ναι, εκεί μέσα είναι. Στα εργαλεία, λοιπόν, έχει μια επιλογή που λέει εισαγωγή και εξαγωγή. Εμείς θέλουμε να κάνουμε εισαγωγή. Έτσι, εργαλεία, εισαγωγή πηγαίνω. Εδώ θα κάνουμε πρώτα ένα πρόγραμμα, ένα πρόσθετο, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για την εισαγωγή. Έχει διάφορα πράγματα να κάνουμε εισαγωγή. Για παράδειγμα, ορισμένοι χρησιμοποιούν της Google το Blogger. Και λένε, εδώ έχω ένα blog στο Blogger και θέλω να πάω στο WordPress. Υπάρχει εισαγωγέας που παίρνει από το Blogger ό,τι έχει κάποιος και το βάζει μέσα στο WordPress. Ή από το Tumblr. Αυτό που θα κάνουμε εμείς είναι από WordPress σε WordPress. Ουσιαστικά, αν πήγατε εργαλεία εισαγωγή, θα πρέπει να κάνουμε ένα κλικ σε αυτό εδώ πέρα που είναι ο εισαγωγέας WordPress για να τον κάνει εγκατάσταση. Ναι, θα τον κάνουμε εγκατάσταση. Είναι η πρώτη εγκατάσταση plugin που θα κάνουμε. Ναι. Τραβάει μια καθυστέρηση τώρα με το δίκτυο. Πώς? Ναι, και εγκατάσταση. Ωραία, το έβγαλε. Έτσι και πατάμε εγκατάσταση εδώ πέρα. Εργαλεία, εισαγωγή. Έκανα στο WordPress. Ναι, και ενεργοποίηση, ναι. Ενεργοποίηση και εκτέλεση. Την κατάσταση εδώ. Αυτό είναι από το WAMP. Όχι, θα το κάνουμε εμείς σε κατάσταση και ενεργοποίηση αυτό. Ενεργοποίηση, πρόσθετο και εκτέλεση. Αυτή τη στιγμή, εννοείς η εγκατάσταση του προσθέτου ή το ίδιο το πρόσθετο? Το πρόσθετο τι θα κάνει? Το πρόσθετο πάει και βλέπει, διαβάζει το XML το αρχείο το οποίο θα φορτώσουμε. Θα φορτώσουμε ένα XML αρχείο. Θα το διαβάσει αυτό και αυτό του δίνει οδηγίες από πού θα πάει και θα πάρει δεδομένα για να τα εισάγει μέσα στη βάση δεδομένων. Δηλαδή, εγώ το έχω στο FreeMC τοπικά. Δηλαδή, εσύ τι? Κάνει και εξαγωγή το συγκεκριμένο. Αυτό κάνει μόνο εισαγωγή. Για εξαγωγή το κάνει ούτως ή άλλως από μόνο το WordPress. Ποιο αρχείο είναι το XML, το οποίο είναι αυτό το Theme Unit Test Data. Στα εργαλεία πάμε ή στα πρόσθετα? Λοιπόν, εδώ που λέει αναζήτηση, θα πάρουμε αυτό που είπαμε και θα πάρουμε. Στα πρόσθετα. Μια στιγμή να απαντάω σε έναν. Γιατί και εδώ έβγαλα άλλο τώρα από τον Internet Explorer είναι αυτό όμως το πρόβλημα. Λοιπόν, για να δω εδώ. Πού είμαστε βασικά? Εγώ δεν έκανα τίποτα. Ωραία. Εργαλεία και εισαγωγή. Εδώ τώρα ο Internet Explorer μας έκανε. Είναι αυτό το φλασάκι. Ήθελα να μου πεις πώς θα το... τι θα αντιγράψω. Το αριστερά σου είπα. Δεν νομίζω να είναι. Τα δύο Μπορούμε να είμαστε εκεί. Λοιπόν, το παίρνω από το φλασάκι. Αντιγραφή. Ας το δέψει. Επικόλληση. Απλά μάλλον ο Internet Explorer λίγο μας κάνει μαϊμουνιά. Λοιπόν, βγήκε. Άνοιγμα. Αντιγράφηκε. Ποιος είναι ο επόμενος? Όχι, κανένας. Τρεις δεν είμαστε. Εδώ θα κάνουμε αναζήτηση, θα πάρουμε αυτό το αρχείο για να το βάλουμε εδώ. Αναζήτηση, ναι, και το βάζουμε εκεί. Για να δω αυτό εδώ. Άρα μάλλον το έκανα database, not found, είναι εδώ. Εισαγωγή. Εδώ είμαστε. Αναζήτηση. Στην φάνη εργασίας. Αν έχω φτιάξει ένα HTML αρχείο, το κάνω έτσι για να το εισάγω εδώ. Είναι κανονικό. Που έχει όμως μέσα Για μια στιγμή λίγο. Βασικά όταν το βάλετε, σας έχει διάφορες επιλογές. Αφήνετε τις προεπιλογές, απλά κάτω-κάτω έχει μια επιλογή που λέει Import Attachments, Download and Import File Attachments. Τσεκάρετε το αυτό και πατήστε Submit. Τώρα θα έρθω να το δω. Ποιος με ρωτούσε? Ναι. Έχω, ας πούμε, ένα τέτοιο που έχει και ένα HTML αρχείο, όμως που έχει και άλλα μέσα.
Μπαίνει κανονικά από εδώ, θα το βάλω ή θα βάλω σύνδεσμο για να το ανοίξω? Αυτό είναι XML αρχείο, δεν είναι HTML. Ναι, έχει κάτι παραπάνω δηλαδή. Είναι πιο δυναμικό το XML από το HTML. Ναι, ναι. Ναι. Εάν έχουμε μια σελίδα η οποία είναι σε HTML, το πιο απλό είναι να κάνουμε ένα copy-paste το κείμενο και να το κάνουμε μια επεξεργασία εδώ. Ναι. Δεν μπορώ να το κάνω. Εκεί πάμε σε άλλο καπέλο. Εκεί πρέπει να μετατραπεί το θέμα, το HTML, σε WordPress θέμα. Αλλά πρέπει να μπει κάποιος ο οποίος ξέρει WordPress και να πει ότι, ξέρω εγώ, αντί εδώ να εμφανίζεις τον τίτλο, θα παίζεις τον τίτλο από την database. Θα κάνει αυτή τη σύνδεση. Είναι λίγο πιο τέτοιο. Έχει και άλλες επιλογές πιο κάτω. Τσεκάρουμε το download and import file attachments και submit. Θα κάνει λίγη ώρα να τα κατεβάσει. Έως πολύ. Ωραία, εντάξει. Το από κάτω δεν μας λέει τίποτα. Ενεργοποίηση προσθέτου. Ναι, όχι βέβαια. Αλλά δεν μπορώ να πάω και να φορτώσω μόνο το XML. Ωραία. Και τώρα πάμε αναζήτηση να βρούμε το αρχιάκι. Πού το έχουμε αυτό στην επιφάνεια εργασίας. Δηλαδή, αν πήγαινα εδώ πέρα, δεν θα πάνε. Το φάκελο. Εδώ. Αυτό. Του λέω μεταφόρτωση, το ανεβάζει και ουσιαστικά περνάει χρήστες και του λέω κατέβασε και τα αρχεία, να βάλει και όλα τα αρχεία τα απαραίτητα. Και θα βάλει εικόνες. Θα κάνει λίγη ωρίτσα. Μόνο το XML. Εγώ τώρα στο κανάλι για να δεις ποιο είπαμε ότι είναι. Το από πάνω αυτό. Αυτό, μεταφόρτωση και εισαγωγή. Και μάλιστα έχει και... πατήθηκε, ναι. Περνάει χρήστες, πρέπει να τσεκάρουμε και αυτό εδώ. Και submit. Για να πάρει και τα αρχεία όλα τα απαραίτητα. Είναι λίγο πιο κάτω. Ποιο? Το αρχείο δεν έχουμε μάλλον. Δεν το έχετε καθόλου. Δεν υπάρχει στον υπολογιστή. Όχι, άρα πρέπει πάλι να σου πάρουμε το φλασάκι. Το κάναμε. Στο μεταξύ έχω ένα φλασάκι εγώ και με αυτά δεν πάω να το φέρω όλο. Εδώ δεν το έχουμε, εδώ το έχουμε. Δεν ξέρω, δεν το έχουμε. Για να δούμε τι. Είναι στο φάκελο που είχαμε βάλει. Τον είχαμε όλο το φάκελο με τα αρχεία, όχι. Φτάσαμε εδώ. Fatal error, maximum execution. Maximum time. Πέρασε τα 60 σεκόντ. Πού να, τόσα κομπιούτερ εδώ, από πού να στριμωχτούν όλοι πέρα. Λοιπόν, ό,τι γράφει ή μάλλον όχι. Κλείσουμε εδώ. Κάτω αυτό. Κάτω είπα. Τώρα πάει λίγο πιο γρήγορα. Τώρα έχουμε όλα τα αρχεία. Και μετά δεν μπορώ να πάω backwards. Είμαστε πλήρες. Πάμε backwards. Και μάλιστα είμαστε εδώ. Αναζήτηση. Στην εμφάνεια εργασίας. Εδώ. Εδώ. Είναι αυτό. Το λέω μεταφόρτωση και εισαγωγή. Να τα βάλει. Τσεκάρω και αυτό το download and import. Για να το βάλουμε και εδώ. Όταν πας να διορθώσεις κάτι σε ένα που έχεις ήδη ανεβάσει, μετά μπορείς να αποφασίσεις αν θα ξαναμείνεις με το ρολόι στην ίδια θέση, αν θα το ξαναπάς πιο πάνω, ας πούμε, να ξαναμείνεις. Ποιο να μείνει το? Πες μια ανακοίνωση που έχει βγάλει, για να κάνει μια διόρθωση. Αν κάνεις μόνο τη διόρθωση και να αφήσεις το ίδιο σημείο που είναι... Ναι, θα φαίνεται η ώρα δημοσίευσης. Θα το βάλω ξανά να πάει πάνω αυτό από μόνο του δεν θα σου αλλάξει την ώρα της δημοσίευσης. Αν ήταν πριν 3 μέρες η ώρα δημοσίευσης, θα αφήσει αυτή. Και απλά θα κάνει την διόρθωση. Από εκεί και πέρα τώρα εσύ αν θες να αλλάξει και αυτό θα πρέπει να μπεις... Μπορείς να το πεις να παίρνει και από άλλα site. Ναι. Δηλαδή μόλις σηκώσεις π.χ. ο Κοσμοτέ μία αυτό ή μια referee. Είναι μια δυνατότητα που έχουν πολλά site που ονομάζεται RSS. Που βγάζουν ένα XML αρχείο. Εσύ δίνεις το URL που βρίσκεται αυτό το XML αρχείο και διαβάζουν τα δεδομένα με κάθε τι που βγαίνει.
επειδή εγώ είμαι στο δημόσιο, ξεκινήσαμε μια μεγάλη εφαρμογή το οποίο λέγεται opengov.gr. Δεν ξέρω και εσείς αν στέλνετε στατιστικά από εδώ πέρα. Κάτι μου λέει τώρα που μου λες, αλλά... Ναι, που είναι μια τεράστια είναι μια εναρμόνιση με ευρωπαϊκό πρότυπο που πρέπει από κάθε δημόσια υπηρεσία όσα στατιστικά ας πούμε, δεν εμπίπτουν στα προσωπικά δεδομένα να βγαίνουν δωρεάν στο ίντερνετ. Από το πόσα βενζινάδικα έχουν, ξέρω εγώ, Ισραήλ, μπράβο, ναι. Και αυτά. Το έχω τύχει ψάχνοντας. Έχουν πρίξει κάθε μήνα, τα στέλνουν στη Θεσσαλονίκη και υπάρχει ένα ειδικό τμήμα, ας πούμε, τα οποία τα ανεβάζει, νομίζω λέγεται opengov.gr. Ναι, έχει πέσει την υπόλοιψή μου το site, το έχω δει, δηλαδή... Το οποίο περνάει και σε εφαρμογές κινητό. Ναι, γιατί η όλη φιλοσοφία είναι να είναι όλα τα δεδομένα ανοιχτά. Πού έχει Opel στη Βέρεια συνεργείο. Για να πάρω τα αρχεία όλα. Επίσης, εκτέλεση. Για τις φωτογραφίες που είπες να είναι μικρές. Υπάρχει μέσα από το WordPress Editor, πώς να, δηλαδή εγώ έχω... Κοίταξε, ο καλύτερος τρόπος είναι πριν τις βάζεις να τις έχεις κάνει μια επεξεργασία. Από εκεί και πέρα έχει διάφορα... Βασικά κάνω εγκατάσταση περιεχόμενο, αντί να καθόμαστε να γράφουμε, του βάζω κάποιο τρόπο να πάρει αυτόματα περιεχόμενο για να μας εμφανίσει και άλλα άρθρα και άλλες σελίδες. Να το, βγήκαν και άλλα άρθρα. Ένα στα αγγλικά, ξέρω εγώ. Θα εμφανιστεί τώρα πόλικο υλικό. Απλά θα κάνει λίγη ωρίτσα. Λοιπόν... Αν δεν έχουν το XML. Πάρα πολύ ωραία. Και εγώ νόμιζα μόνο 2-3 ήταν. Πάντως και να το κάνεις, δεν πιστεύω να προχωρήσει. Εξαρτάται στο μηχάνημα. Ή να αφήσουμε άτυπολες τουλάχιστον. Εγώ το έκανα εκεί. Εγώ δεν το έκανα ακόμα και εγώ εκεί. Και εγώ ακόμα δεν το έκανα. Αναζήτηση, θα το πάρω απευθείας αφού είναι μόνο το XML. Elementary. Όχι. Κατάλαβες τώρα τι έπαθα να πούμε. Έφεξες πιές μου. Δεν βολεύει χωρίς ποντίκι. Ναι, εξαρτάται και το touchpad. Έχω τύχει touchpad τα οποία κάνω μια χαρά τη δουλειά μου. Θέλουμε να το φέρουμε στα μέτρα μας. Λοιπόν, επιφάνεια εργασίας. Και ποντίκια έχω βασικά, αν θέλετε. Αυτό είναι το XML, εισαγωγή. Τι δυνατότητες μας δίνει αυτό? Αυτό τώρα ουσιαστικά είναι demo content βάζουμε μέσα. Βάζει χρήστες, βάζει άρθρα, βάζει σελίδες, εικόνες, μενού. Στην ουσία είναι ένα backup ενός κομμάτου. Μπράβο, και θα μπορούσα να το ξαναρίξω μετά για κάποιο λόγο. Συνήθως τη μεταφορά κάνεις αυτή τη διαδικασία βέβαια. Για να το δώσω, ή όχι, για να τα πάρω κι εγώ. Είχα κι άλλο φλασάκι εδώ, Ένα-ένα τα μαζεύω όλα, μου φαίνεται. Λοιπόν, για να ενεργοποιήσω κι εγώ... Πολύ γρήγορα μας άνοιξε. Αντιγραφή. Επειδή μπαίνουμε όλοι μαζί, δεν μπορεί να τα φορτώσει. Και ένας λόγος μπορεί να είναι και αυτός, ναι. Έχει να κάνει και με το μηχάνημα. Πέρασε ο χρόνος και... Έχει να κάνει και με το μηχάνημα και με την ταχύτητα του δικτύου. Τώρα, άμα πάμε, ξέρω εγώ, 15 κομπιούτερ να το κάνουμε. Ναι, γράφει του λόγου χρόνου, ας το πούμε. Ό,τι πάρει τώρα. Δεν θα το ζαλίζουμε και πάρα πολύ. Λοιπόν, ωραία, τα πήρα τα αρχεία κι εγώ. Επιφάνεια εργασίας, workshop files,
Σε μένα πιθανό να το κάνει τώρα γιατί δουλεύω με VDSL γραμμή. Οπότε θα τα βάλει όλα. Τι ανοίγει τώρα να τελειώσει αυτό? Αυτό ουσιαστικά με το που θα τελειώσουμε, άμα πάμε για παράδειγμα στα άρθρα, αν πάμε στα άρθρα για παράδειγμα. Εργαλεία εισαγωγή και σου ανοίγει. Τι θα σου ανοίξει? Εργαλεία εισαγωγή. Το δημοσίευσε, το θα μείνει. Στο εργαλείο και εισαγωγή πάει και εμφανίζει αυτό το παράθυρο που είχαμε δει πριν με εισαγωγή από Zoom, από Blogger. Αυτές οι επιλογές. Και είχαμε πάει μετά στο WordPress για να εισάγουμε. Το βγάζει Γιώργο μετά. Ναι, αυτό και έχει κι άλλο βήμα. Δεν πήγαμε παρακάτω, Τσεκάρουμε το download και submit. Εμένα αυτό βγάζει, στα εργαλεία το ξαναφέρεις αυτό. Προφανώς, εδώ πήγε μόνο του, για να πάμε λίγο να δούμε στα άρθρα, ας πούμε. Έχει μόνο τα δύο που είχαμε. Έχει μόνο τα δύο που είχαμε. Την κάναμε την εισαγωγή. Την έκανα. Και είχε βγάλει μήνυμα λάθος, εργαλεία εισαγωγή. Ναι, την έκανα, αλλά απλώς είναι... Λοιπόν, εδώ είχαμε πάει. Ωραία, τώρα θα επιλέξουμε το αρχείο. Αυτό έβαλε. Ωραία, μεταφόρτωση και εισαγωγή. Πάω κάτω εκεί στο submit. Κάνει το τύπο, αλλά... Δεν ξέρω πώς θα το κάνει τώρα, γιατί το βλέπω ήδη βογκάει το μηχάνημα. Ναι, αυτό κάναμε, το download και αυτό. Και αυτό που καθυστερεί πιο πολύ είναι αυτό το download. Περιμένουμε λίγο. Και εμένα ακόμα κάνει δουλειά, δεν τελείωσε εκεί πέρα. Που θεωρείται και λίγο πιο γρήγορα από όλα. Τι πρέπει να βγάλει τώρα, δηλαδή? Ένα μήνυμα ότι τελείωσε, ξέρω εγώ, have fun, κάτι τέτοιο στο τέλος, ότι έχει τελειώσει. Παρ' όλα αυτά, τώρα, ας πούμε, εγώ ήδη πάω στα άρθρα, ακόμα δεν μου τα βάλε. Αναμένω. Ακόμα κάνει εισαγωγή, βλέπετε εδώ πάνω που γυρνάει ακόμα. Και έχει να κάνει με το ότι τραβάει και τα αρχεία, αυτό που τσεκάραμε στο τέλος. Γιατί αλλιώς δεν θα βλέπαμε τις εικόνες. Αυτό είναι που μας καθυστερεί λιγάκι. Πώς? Το λάθος αυτό το φαντάζει. Πέρασε ο χρόνος να εξυπηρετεύει. Ναι, όχι, σε αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτό δεν ξέρω. Μάλλον κάναμε κάπου αλλού κλικ. Ναι. Ειδικά τώρα στην περίπτωσή μας, λόγω του ότι είμαστε πολλοί, πιθανόν έχει να κάνει με την ταχύτητα του δικτύου. Δηλαδή, πάμε σε ένα δίκτυο να κατεβάσουμε 15 άτομα το ίδιο πράγμα, τα ίδια αρχεία. Έχει να κάνει με το λάπτοπ. Εδώ ήδη βάζει. Και στον υπολογιστή και στο δίκτυο και είναι πολλοί παράγοντες. Λοιπόν, εδώ ήδη βάζει. Ωραία. Τι λέει το λάθος? Fatal error, για να δούμε. Maximum execution time. Ωραία. Όσο εδώ πήγε. Αλλά πιθανόν να έχει βάλει ήδη κάποια. Για να δούμε στα άρθρα. Έχει τίποτα? Όχι, δεν τα βάλε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν θα το ζαλίσουμε μάλλον πολύ. Θα το δούμε λίγο εκεί πέρα άμα γίνει. Εκ των πραγμάτων δεν πρόκειται να μας βγει, επειδή είμαστε όλοι μαζί. Έτοιμα άρθρα, ναι, για να μην καθόμαστε γράφουμε δεύτερο άρθρο, τρίτο άρθρο και αυτά. Αυτή είναι η διαδικασία που προσπαθούμε. Όχι, αφήστε το σέχτη, θα προχωρήσω εγώ λίγο παραπέρα. Τώρα πιθανόν εμένα ήδη να πηγαίνει να βάζει τα άρθρα. Για να δω, έχει βάλει τίποτα, δεν έχει βάλει κάτι ακόμα. Κλείνω κανένα παραθύρι ακόμα από αυτά που έχω. Λοιπόν, και αυτό. Απλά για να σας δείξω λίγο τη διαδικασία μετά για τα θέματα. Αυτή τη στιγμή το θέμα μας το είδαμε ήδη, έτσι. Είναι αυτό το 2015 είναι αυτό από ό,τι θυμάμαι. Θα σας δείξω λίγο πάλι μέσα από τον πίνακα ελέγχου πώς μπορώ να αλλάξω θέματα. Υπάρχει εδώ στην εμφάνιση μια επιλογή θέματα. Ήδη έχει 3 στάνταρ με την εγκατάσταση. Ένα είναι το 2015, το 2014 και το 2013. Υπάρχει και άλλο προηγούμενο, 2010, 20 και τα διάφορα. Ναι. Αυτή τη στιγμή ενεργό είναι αυτό, το 2015. Θα χρησιμοποιήσουμε τώρα το 2014. Είναι λίγο πιο μεγάλο, μπορούμε να βάλουμε μενού. Εάν πάτε και θα πάμε λίγο στο μενού εμφάνιση και θέματα. Ναι. Εάν θέλω απλά να αλλάξω το θέμα από τα ήδη υπάρχοντα, έτσι, πολύ απλά πηγαίνω επάνω σε ποιο θέμα θέλω. Είπαμε ότι θα επιλέξουμε το 2014 και θα πατήσω ενεργοποίηση.
Αυτό αυτόματα το ενεργοποιεί το συγκεκριμένο και μάλιστα αν τη φορτώσω λίγο τη σελίδα, τελείωσε και αυτό, είπα, ναι, και αυτό. Maximum execution time. Τέλος πάντων, δεν θα βάλουμε demo content, δεν μας καθίσει. Λοιπόν, φορτώνω τη σελίδα για να το δείτε λίγο το θέμα πώς είναι. Το βλέπετε? Έχει βάλει όμως μενού, έχει βάλει. Σε μένα τα έχει βάλει τα μενού. Δεν έχει βάλει άρθρα μάλλον. Και κάποια άρθρα έχει βάλει. Βλέπετε, εδώ έχει βάλει μενού το 2014. 14, ναι, 14. Το 2014 είναι ήδη ενεργό εδώ, το βλέπω. Όχι, εδώ είναι ήδη ενεργό, το ενεργοποίησαμε, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Απλά φόρτωσα σε άλλη καρτέλα το site για να δείτε πώς άλλαξε. Έτσι, εντελώς διαφορετικό. Εάν δεν έχετε κάνει ενεργοποίηση, θα κάνετε ενεργοποίηση. Εάν κάνατε, δεν κάνετε. Και μάλιστα τώρα θα κάνουμε ίσα-ίσα για να δούμε τη διαδικασία εγκατάσταση ένα έξτρα θέμα. Ό,τι να είναι δικό μας. Ξαναπάω λίγο στα θέματα. Βλέπετε πάνω που έχει μια επιλογή προσθήκη νέου. Αν το πατήσετε, πηγαίνει και συνδέεται σε ένα αποθετήριο που είναι του WordPress. Μέσα σε αυτό υπάρχουν χιλιάδες θέματα. Έτσι, το οποίο σημαίνει ότι δεν έχετε αυτό τον περιορισμό των 3 θεμάτων που είδαμε μόλις πριν. Υπάρχουν χιλιάδες θέματα, τα οποία τα χωρίζει, έχει ξέρω εγώ, κάποια επιλεγμένα, τα δημοφιλέστερα, τα νεότερα και μπορώ να κάνω και, ξέρω εγώ, με φίλτρο, για να κάνω λίγο γκρις, έχει τίποτα. Έβαλα ένα φίλτρο, ας πούμε. Δεν βλέπω να έχει τίποτα. Δεν βρέθηκαν. Όπα. Προσθήκη νέου. Δεν θα κάνω αναζήτηση με όνομα. Θα πάω να πάρω ένα από αυτά, στην τύχη, όποιον να είναι. Αυτό μου άρεσε, το Felicity, ας πούμε. Θα μπορούσατε εσείς να διαλέξετε ένα οποιοδήποτε θέλετε. Πάμε προσθήκη νέου, δηλαδή. Ναι. Και από τη λίστα εδώ που βλέπουμε, εμένα μου άρεσε αυτό το Felicity, ας πούμε. Θα πατήσω εγκατάσταση, αντίστοιχα μπορείτε να διαλέξετε και ένα εσείς. Βλέπετε, κάνει μεταφόρτωση, ουσιαστικά το κατεβάζει το πακέτο, μετά το αποσυμπιέζει και με ρωτάει αν θέλω να το ενεργοποιήσω. Διαλέξτε όποιο θέλετε εσείς βασικά. Βλέπετε, έχει κάνει αποσυμπίεση του πακέτου, εγκατάσταση του θέματος και μου λέει ότι έχει εγκατασταθεί με επιτυχία. Το από κάτω, αυτά τα μηνύματα λάθος έχουν να κάνουν με το WAMP. Είναι μια παραμετροποίηση στο WAMP. Γι' αυτό τα γνωρούμε. Λοιπόν, και μπορώ να το κάνω ενεργοποίηση το θέμα. Το ενεργοποιώ και αν πάω, αφού ενεργοποιηθεί στην ιστοσελίδα μου, να την ξαναφορτώσω, θα δω πώς θα εμφανίζεται. Για να δω ένα F5 εδώ που είναι η ανανέωση. Βλέπετε, έχει αλλάξει η μορφή. Προφανώς έχει και πολύ περισσότερα, εδώ είναι το πρώτο άρθρο σου. Έχει πολύ περισσότερες επιλογές. Το τι έχει το κάθε θέμα είναι κάτι το οποίο ο καθένας πρέπει να καθίσει μόνος του. Που κάνουν στο Steve Kotsopoulos και ιστορίες και αυτά, όλα σε αυτό το σύστημα είναι προφανώς. Στέλνουν τα newsletter που συνέχεια έχουν το πλαίσιο. Καλά, τα newsletter είναι άλλη ιστορία βέβαια. Όχι, στο στυλ που σε βάζουν κάθε φορά που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο πώς. Ναι, ως προς αυτό, ναι. Λοιπόν, αλλά επειδή δεν μ' άρεσε τελικά το Felicity, ουσιαστικά θα ξαναπάω πάλι στα θέματά μου εδώ και θα πω αντί για το Felicity, ξαναπηγαίνω εδώ στο 2014 και λέω ενεργοποίησε αυτό. Έτσι απλά. Λέω βγάλε αυτό, βάλε αυτό. Οι αλλαγές γίνονται κατευθείαν. Ναι. Κατευθείαν το ενημερώνει. Οπότε σαν τελικό αποτέλεσμα θέλουμε να έχουμε πάλι το 2014. Πάμε στο 2014 και πατάμε ενεργοποίηση, ναι. Και αν την ξαναφορτώσω πάλι τη σελίδα μου εδώ, να το 2014. Έχει ένα μενού πάνω και κάποιες επιλογές από εδώ είναι μια πλάγια μπάρα. Λοιπόν, τώρα, θέλω να κάνω κάποιες αλλαγές επάνω σε αυτό το θέμα. Δεν μου αρέσει το μαύρο. Δεν το γουστάρω καθόλου αυτό το μαύρο. Γενικώς το μαύρο δεν μου αρέσει εμένα, παρότι φοράω μαύρο μπλουζάκι σήμερα. Θέλω να κάνω κάποιες αλλαγές. Μία περίπτωση θα ήταν να ήξερα, κώδικα HTML και να μπω μέσα στο θέμα και να το πειράξω και να αλλάξω στο CSS τέλος πάντων με προγραμματισμό, να αλλάξω επιλογές έτσι ώστε να αλλάξω και τα χρώματα. Επειδή όμως δεν έχω αυτή τη δυνατότητα, θα πάω και θα ψάξω ένα
ένα plugin, ένα πρόσθετο. Τα πρόσθετα ουσιαστικά τι είναι? Είναι έξτρα πακέτα, να το πω έτσι, αρχείων που βάζω μέσα στην εγκατάστασή μου και τα οποία μου δίνουν τη δυνατότητα να κάνω άλλα πράγματα, έξτρα. Για παράδειγμα, στη σελίδα της βιβλιοθήκης έχω ένα πρόσθετο το οποίο έχει να κάνει με ημερολόγιο εκδηλώσεων. Το έχω βάλει έξτρα. Ένα άλλο το οποίο έχει να κάνει με αρχεία που μπορεί κάποιος να κατεβάζει. Ένα άλλο για να μπορούμε να βάζουμε να εμφανίζονται βίντεο YouTube μέσα στις βιβλιοθήκες, χωρίς να κάνουμε ιδιαίτερη κίνηση. Ένα άλλο με το οποίο του έχω πει να πάει και ό,τι άρθρο κάνω δημοσίευση να βγαίνει αυτόματα στο Facebook και στο Twitter. Κάθε πρόσθετο μπορεί να κάνει και μια έξτρα δουλειά. Για τα πρόσθετα ειδικά, ήδη βάλαμε ένα πρόσθετο εμείς, αυτό τον εισαγωγέα, αλλά θα πάμε πάλι πρόσθετα και ας πάμε στο νέο πρόσθετο κατευθείαν. Ήδη μου ανοίγει το αποθετήριο του WordPress πάλι και μου προτείνει πρόσθετα. Επιλεγμένα, δημοφιλή, προτινόμενα, αγαπημένα. Τα αγαπημένα έχει να κάνει με αν κάνω εγώ λογαριασμό στο WordPress και λέω αυτό είναι αγαπημένο θέμα, αγαπημένο πρόσθετο. Μπορώ να πάω στιγμή με το που συνδέομαι να βλέπω να τα έχω μαζεμένα, 10-15 που μου αρέσουν. Λοιπόν, έχει διάφορα, το καθένα έχει και κάποια συγκεκριμένη δουλειά. Θα πρέπει κάποιος να μπει για να δει τι κάνει το καθένα από αυτά. Ας πούμε, το BB Press είναι ένα πρόσθετο με το οποίο μπορεί κάποιος να κάνει ένα φόρουμ. Το Body Press, ουσιαστικά αν το κάνει εγκατάσταση, μπορεί να κάνει μια ομάδα, μια κοινότητα που μπαίνουν χρήστες, να στέλνουν μηνύματα ο ένας στον άλλον. Ένα ψηλό Facebook θα το έλεγα. Έτσι, ένα social network. Για να δούμε, όχι δεν θα πάω σε άλλα τέτοια. Είχαμε πει σαν θέμα ποιο έχουμε, το 2014. Ωραία. Θα βάλω στην αναζήτηση εδώ 14. Κάτι δεν έβαλα καλά. 14 είναι. Έβαλα ένα U θέλει. Έλα. Αναμονή. Βασικά, όσοι έχετε τα αρχεία, υπάρχει ήδη, το έχω και στα αρχεία, απλά θέλω να δείξω τη διαδικασία που θα το κατεβάσουμε. Το πρόσθετο είναι αυτό που θέλω να χρησιμοποιήσω. Είναι το 14 Colors. Ουσιαστικά είναι ένα πρόσθετο το οποίο μου δίνει τη δυνατότητα, στο συγκεκριμένο θέμα, να πάω να πειράξω τα χρώματα. Για να το εγκαταστήσω από εδώ, πατάω εγκατάσταση. Πάντα μου δίνει, βλέπετε, είναι 30.000 άτομα το έχουν κάνει εγκατάσταση, μου δίνει πάντα πληροφορίες. Η εγκατάσταση γίνεται ακριβώς όπως και με τα θέματα. Όπως κάναμε το θέμα. Το έκανε εγκατάσταση, εγκαταστάθηκε, λέει, επιτυχώς και το ενεργοποιώ. Αυτός το έβαλε προεπιλογή για αυτό το θέμα ή το ήξερες εσύ? Το ήξερα. Πριν κάνω το εργαστήριο, περίπου μια εβδομάδα ετοίμαζα το υλικό. Ναι, εγώ πώς θα το ήξερα όμως? Ότι υπάρχει τέτοιο. Δεν θα το ξέρεις και εγώ το ψάξα. Δηλαδή, ουσιαστικά, είπα στην αρχή, για να καταλάβετε, όταν πήγα να ετοιμάσω το εργαστήριο, είχα στο νου μου να κάνω κάτι εντελώς fix, μια εταιρική παρουσίαση. Εκείνο είμαι σίγουρος ότι όχι 4 ώρα δεν μας έφτανε, 8 ώρα δεν μας έφτανε. Οπότε έριξα λίγο τον πύχη. Και είπα να χρησιμοποιήσω ένα από τα ήδη υπάρχοντα θέματα, ας πούμε αυτά τα 3 που είναι τα default, είναι και εξελληνισμένα κιόλας, ενώ άλλα θέματα μπορεί να μην είναι. Οπότε θέλει συγκεκριμένα το plugin με το όνομά του. Δηλαδή, έψαχνα τώρα για γκαλερί και τέτοια. Και αν πατήσεις γκαλερί, δεν σε βγάζει οτιδήποτε plugin έχει με γκαλερί. Όχι, όχι. Θα σε βγάζει το συγκεκριμένο. Και όταν ψάχνεις θέματα, είτε θέμα είτε plugin, θέλει να δεις λίγο και τι λένε και οι άλλοι χρήστες, πόσες εγκαταστάσεις έχει. Έως πάρα πολύ. Γιατί είναι χιλιάδες. Έτσι, γιατί είναι χιλιάδες. Εδώ τώρα ουσιαστικά έχω πάει στα θέματα. Βλέπετε όλα, συγγνώμη, τα πρόσθετα. Όλα είναι 4, εκ των οποίων τα 2 είναι ενεργά, τα 2 ανενεργά. Πάω να δω μόνο τα ενεργά. Έχω το 14 Colors και τον εισαγωγέα του WordPress. Αυτά είναι τα 2 ενεργά πρόσθετα που έχω μέσα στην εγκατάστασή μου. Τώρα, απλά θέλω να κάνετε και εσείς εγκατάσταση αυτό το 14 Colors. Θέλετε με αυτόν τον τρόπο. Αν σας πέφτει πιο εύκολος αυτός ο τρόπος, κάντε το με αυτόν τον τρόπο. 14 σκέτο ας γράψουμε, γιατί... Ωραία. Αυτό είναι εγκατάσταση. Αυτά έχουμε και πρέπει να τα
ξέρεις, πρέπει να τα έχεις. Όχι, δεν ξέρει κανένας τίποτα. Όλοι τα ψάχνουν εκείνη την ώρα. Βλέπεις, διαβάζεις, ξέρω εγώ τι είναι. Κανένας δεν ξέρει. Είναι χιλιάδες τα πρόσθετα και είναι για συγκεκριμένες δουλειές το καθένα. Πώς? Gallery, βασικά και το ίδιο το WordPress. Πολύ απλά. Απλές φωτογραφίες στοιχισμένες έτσι. Thumbnail έτσι. Για γκαλερί, κανονική γκαλερί. Σε free δεν έχω αυτή τη στιγμή κάτι υπόψη μου. Εγώ πηγαίνω και αγοράζω κιόλας και θέματα και πρόσθετα. Απαντήσουμε εκτέλεση, Γιώργο. Εκτέλεση που είναι, γιατί τώρα... Στο 14 Colors, Για να δω. Για να δω τι λέει. Αυτά τα δύο είναι ενεργοποιημένα. Ωραία, όχι. Και το WordPress. Όχι. Θέλεις εδώ τι θα βάλω. Όχι, όχι. Δεν πατάμε τίποτα εδώ πέρα. Τα έχουμε κατεστημένα. Τώρα, αν πάτε επίσης στα θέματα, συγγνώμη, όχι στα θέματα, στην εμφάνιση, κάντε ένα κλικ στην επιλογή εμφάνιση αριστερά. Έχει μια επιλογή όπου είναι το Theme Options. Για κάνε κλικ στο Theme Options. Είναι αυτό εδώ. Εδώ. Ναι. Για να δω. Θα σας πω τώρα ακριβώς. Όχι, το Felicity έχουμε, το λέω και εγώ, γιατί κάτι δεν μου κάθεται καλά. Άλλο θέμα έχουμε. Όχι το 2014. Ξαναπάμε στα θέματα να βάλουμε το 2014. Λέω κάτι δεν μου κάθεται καλά. Κλικ εδώ και ενεργοποίηση. Ωραία. Τώρα πάμε ξανά στην εμφάνιση. Μας γίνουν και διαφημίσεις. Λοιπόν, η προσαρμογή. Για να το δω. Γιατί, εδώ τι ένιξαμε την προσαρμογή, ναι, ωραία. Στην επιλογή λοιπόν εμφάνιση, επιλέγουμε την υποεπιλογή προσαρμογή. Ο προσαρμογέας είναι ένα εργαλείο το οποίο μας δίνει ανά πάσα στιγμή τη δυνατότητα να πάμε και να πειράξουμε το θέμα μας, να αλλάξουμε κάποιες ρυθμίσεις και ταυτόχρονα να βλέπουμε δεξιά τι γίνεται. Ωραία. Το χρώμα το βρήκες από τα default, γιατί είναι, νομίζω αυτό που είχα προτείνει και εγώ, είχα σαν προτινόμενο χρώμα. Όχι. Είχα πει εμφάνιση και προσαρμογή. Εδώ είναι τα θέματα. Μπορούμε στα χρώματα. Λοιπόν, ναι, για να το ανοίξω κι εγώ. Ναι, εδώ πέρα, ναι. Και μετά πάμε εμφάνιση και προσαρμογή. Έτσι μου δείχνει ανά πάσα στιγμή πώς θα γίνει το θέμα μου. Αυτό σημαίνει ότι μπορώ και να πάω να αλλάξω τον τίτλο ανά πάσα στιγμή, υπότιτλο, και στα χρώματα τώρα, άλλες επιλογές. Μπορείτε να παίξετε λίγο με αυτά, έτσι. Σαν προεπιλογή μου είχε εδώ πέρα ένα πράσινο. Οκ, θα πάω να διαλέξω ένα άλλο, έτσι, σε μπλε. Το βλέπετε που το άλλαξε κιόλας εδώ πάνω. Είναι και στα μενού και εδώ. Το μαύρο επίσης δεν μ' αρέσει. Αυτό πάει και παίρνει, εγώ το διαλέγω από εδώ το χρώμα, αλλά ουσιαστικά βάζει ένα κωδικό HTML του χρώματος. Επίσης, το μαύρο έλεγα, έτσι. Το μαύρο θα το βάλω, να το βάλω κόκκινο, μπα. Πολύ καραγκιός μπερντές θα πάει και πάλι. Θα βάλω αυτό. Έτσι είναι λίγο πιο ωραίο χρωματάκι. Το ανοιχτό. Αντίστοιχα, έχω αφήσει κάτι άλλο. Χρώμα φόντου. Το χρώμα φόντου εμένα δεν θα μου φανεί εδώ, εκτός άμα το μικρύνω λιγάκι. Είναι το χρώμα αυτό. Το βλέπετε? Χρώμα φόντου είναι αυτό. Εδώ θα μπορούσα να το βάλω, ξέρω εγώ, ένα πιο σκούρο γκρι. Κάποια απορία σε ό,τι αφορά τα χρώματα? Μέσα στα αρχεία έχω ένα αρχιάκι που ονομάζεται Pixie. Θα σας δείξω λίγο τι κάνει σε περίπτωση που καθίσετε κάποια άλλη στιγμή να το χρησιμοποιήσετε. Σας δείχνει στον υπολογιστή, για να βρω τα αρχεία λίγο μόνο, workshop files. Το Pixie αυτό εδώ είναι ένα εκτελέσιμο το οποίο σας δείχνει ανά πάσα στιγμή όπου βρίσκεστε το χρώμα. Έχει ένα κωδικό, το βλέπετε εδώ πέρα. Όπου και αν πηγαίνω, μου αλλάζει το χρώμα. Μου λέει ότι αυτό το πράσινο, ας πούμε, που είναι εδώ το βελάκι μου, σε HTML κώδικα είναι με νούμερο 67AB30
ενώ σε RGB, αυτό το χρησιμοποιούν οι γραφίστες, αυτό το πράσινο, την απόχρωση, είναι το 103-168-48. Σε SMIC πάλι γραφίστες, είναι cyan, yellow, ναι, μπράβο. Μου δίνει ακριβώς τι τιμές πρέπει να έχω σε κάθε περίπτωση για να έχω ακριβώς αυτή την απόχρωση του χρώματος. Είναι πάρα πολύ βολικό για να βρίσκετε, λέτε, κάποιος ας πούμε εμένα μου ζήτησε ένα site να του βάλω το κόκκινο της Coca-Cola. Ακριβώς το κόκκινο της Coca-Cola μου λέει, ούτε πιο σκούρο ούτε πιο ανοιχτό. Το βρήκα από ένα λογότυπο της Coca-Cola, πάλι με το Pixie, είδα ακριβώς την απόχρωση και το χρησιμοποίησα αυτό. Pixie, ναι, είναι μες στα αρχεία που σας έχω, υπάρχει εκεί πέρα. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Ναι, αυτό. Οπότε μπορεί κάποιος να πάει και να δει ακριβώς τα χρώματα που θέλει να χρησιμοποιήσει. Τώρα, επίσης λέει ότι μπορεί να βάλει μια εικόνα κεφαλίδας. Η εικόνα κεφαλίδας είναι ουσιαστικά θα εμφανίζεται πάνω από αυτό το κομμάτι. Επί του παρόντος νομίζω δεν μας ταιριάζει και πολύ. Απλά, εάν βάζαμε, λέει ότι πρέπει να είναι 1260x240 πίξελ. Δηλαδή, μια μακρόστενη έτσι εικόνα. Εικόνα φόντου. Είναι, αν θέλω να βάλω εδώ πέρα, να εμφανίζεται μια εικόνα από πίσω στο φόντο. Και αυτό δεν θα το κάνω. Γενικώς με τις εικόνες να ξέρετε ότι αργούν και σε φόρτωμα σελίδα. Πλοήγηση. Τι μενού θέλω να χρησιμοποιήσω. Ήδη έχει δημιουργημένα μενού, θα σας δείξω σε λίγο πώς θα τα δημιουργήσουμε. Απλά από τα ήδη δημιουργημένα μου λέει ότι το πρωτεύον, το πάνω, θα διαλέξω ας πούμε το All Pages. Θα αλλάξει, ναι, έχει κάποιες επιλογές blog, front page, about the test. Ωραία. Και έχει τη δυνατότητα να βάλω και ένα μενού από αριστερά, στην πλευρική στήλη. Θα βάλω, ξέρω εγώ τι να βάλω, το testing μενού. Είναι αυτό εδώ, το βλέπετε. Οπότε έχω ένα μενού πάνω, ένα μενού αριστερά. Μπορώ να έχω άλλες επιλογές από εδώ, άλλες επιλογές από την άλλη πλευρά. Μονάδες. Οι μονάδες είναι τα widgets. Ουσιαστικά στην πλευρική στήλη έχω 3 διαφορετικά σημεία που μπορώ να βάλω κάτι. Αυτά είναι το εξής. Πρωτεύουσα πλευρική στήλη είναι ουσιαστικά αυτή. Υπάρχει ένα. Το περιεχόμενο πλευρική στήλη μπορεί να μπει και μια δεύτερη πλευρική στήλη εδώ πέρα για να βάλω κάτι άλλο. Θα σας τα δείξω, θα πάω και θα βάλω κάποια δηλαδή. Και υπάρχει το υποσέλιδο, όπου μπορώ να του πω εδώ κάτω κάτι να εμφανίζεται. Πιάνω λίγο το πρώτο. Αυτή τη στιγμή μου λέει ότι έχω την αναζήτηση, το βλέπετε. Αναζήτηση, πρόσφατα άρθρα, να το, τα πρόσφατα σχόλια να εμφανίζονται, το αρχείο, Μαΐου και Οκτωβρίου, ξέρω εγώ, ό,τι μήνες έχω ανεβάσει. Και με τα στοιχεία έχει να κάνει με τη σύνδεση. Θα μπορούσα να βάλω μία ακόμα μονάδα. Αυτά είναι, θέλω λίγο ψάξιμο, είναι αρκετά βασικά, αρκετές επιλογές. Ας πούμε, ένα είναι το ετικέτο σύννεφο. Του λέω βάλε σε αυτό εδώ πέρα κάτω από τα στοιχεία ετικέτο σύννεφο. Είναι ουσιαστικά οι ετικέτες που έχω βάλει στα άρθρα μου. Θυμάστε που είχα βάλει ένα ύψουμ και ένα λόρεμ. Αυτό τώρα ανάλογα με το πόσες φορές χρησιμοποιείται η λέξη, το βγάζει και πιο μεγάλο. Έτσι. Αντίστοιχα και τις κατηγορίες θα μπορούσα να έχει χρησιμοποιήσει. Αυτή λοιπόν είναι η μία πλευρική στήλη. Για να δούμε τι έχει στη δεύτερη. Στη δεύτερη θα βάλω και εδώ μια μονάδα. Τα εφήμερα. Τα εφήμερα είναι ουσιαστικά, μπορώ να του πω να εμφανίζει ας πούμε τα βίντεο μόνο που έχω ανεβάσει. Για να δω. Κάπου εδώ θα πρέπει να μου το βγάλει. Λογικά. Αλλά δεν έχουμε βίντεο. Εικόνες. Να μην μας κάθισε τόσο πια. Μικρό άρθρο. Όχι, θα βάλω κάτι άλλο. Το ημερολόγιο θα βάλω γιατί δεν μας καθίσει, επειδή δεν μπήκαν άρθρα. Προσθήκη μονάδας, ημερολόγιο. Το βλέπετε? Είναι ένα ημερολόγιο στο οποίο εμφανίζει βασικά πότε μπήκαν άρθρα. Ένα μπήκε στις 23, γι' αυτό και μου το έχει με μπλε φόντο. Και το προηγούμενο που έβαλα ήταν τον Οκτώβριο. Και στο υποσέλιδο μπορώ πάλι να πάω να βάλω και εκεί ένα... Τι να βάλω, θα βάλουμε ένα... Τι να βάλουμε... Να εμφανίζει τις κατηγορίες των άρθρων. Το υποσέλιδο το βλέπετε. Έχει μια κατηγορία άρθρων που λέγεται τα νέα μου και μια δεύτερη κατηγορία που λέγεται χωρίς κατηγορία. Γενικώς μπορώ, από τη στιγμή που ξέρω ότι έχω 3 συγκεκριμένα σημεία που μπορώ να βάλω πράγματα, έτσι μια πλευρική εδώ, μια πλευρική εδώ και μια στο υποσέλιδο, μπορώ να πάω και να βάλω οτιδήποτε θέλω. Μπορεί να είναι ένα κείμενο αυτό απλά. Έτσι να γράψω καλωσορίσατε στη σελίδα μου. Για μορφώνω τη σελίδα μου. Ακριβώς. Και αυτά, τώρα θα τα αποθηκεύσω κιόλας για να τα δούμε.
Θα ξαναφορτώσω εδώ τη σελίδα για να τα δούμε όλα. Ό,τι εμφανίζεται στην πλευρική τη στήλη εδώ θα εμφανίζεται σε κάθε άρθρο. Δηλαδή, και να μπω εδώ μέσα να δω το άρθρο, πάλι εμφανίζονται αυτές οι επιλογές. Όλες είναι σταθερά. Μόνο το μέσα αλλάζει. Και μου δείχνει το άρθρο ή τη σελίδα. Από εκεί και πέρα, από παραμετροποίηση παίρνει πάρα πολύ. Έτσι. Μπορείτε να βάλετε διαφημίσεις, μπορείτε χίλια μύρια πράγματα. Να βάλετε ημερολόγιο εκδηλώσεων, άμα αρχίσετε και βρίσκετε πρόσθετα, ή να βάλετε, ξέρω εγώ, εικονίδια για μια σελίδα στο Facebook. Είναι χιλιάδες τα πρόσθετα και το καθένα για ξεχωριστό λόγο. Το θέμα είναι να αποφασίσετε εσείς το τι θέλετε να κάνετε. Υπάρχουν χιλιάδες δωρεάν και άλλα τόσα χιλιάδες επιπληρωμή. Το καλό με αυτά που είναι επιπληρωμή είναι ότι από πίσω κρύβουν υποστήριξη. Έτσι, από τη στιγμή που αγοράζω κάτι, ο άλλος πρέπει να με υποστηρίξει αν υπάρχει κάποια δυσλειτουργία στη σελίδα μου. Το κακό είναι ότι πρέπει να δώσουμε λεφτά. Έτσι. Ανάλογα από τι θεωρείτε ότι είναι καλύτερο, επιλέγετε. Εγώ προσωπικά έχω αγοράσει θέματα, έχω αγοράσει πρόσθετα και πρόσθετα αξίες και ξέρω εγώ, θέματα μάλλον. Ας ξεκινήσουμε τα θέματα. Τα θέματα μην φαντάζεστε ότι είναι τίποτα ακριβό. Γύρω στα $60 πάνε. Έτσι. Αλλά για site που έχω κάνει, έχω αγοράσει κανονικά γιατί θέλω να έχω υποστήριξη. Έτσι, αν μου προκύψει κάτι. Παρ' όλα αυτά, έχω δει πολύ ωραία site να κάνουν και με δωρεάν θέματα. Απλά δεν είχαν πολλές απαιτήσεις. Έτσι, για παράδειγμα, ας πούμε, στη σελίδα της βιβλιοθήκης, για να την ξαναβάλω πάλι λίγο τη σελίδα, έχουμε κάνει στο μενού, δεν ξέρω αν έχετε μπει ποτέ έτσι να τη δείτε καθόλου τη σελίδα. Στο μενού εκεί που είναι για τον πρώτο όροφο τον ανακοινισμένο, ουσιαστικά χωρίς να κάνει κάποιος κλικ, απλά πηγαίνει επάνω και του ανοίγει μια ολόκληρη σελίδα. Χωρίς να κάνει ένα κλικ. Μια ολόκληρη σελίδα που του δίνει επιλογές. Αυτά, ένα θέμα μπορεί να το έχει σαν δυνατότητα, ένα άλλο να μην το έχει. Έτσι. Επίσης, μια άλλη δυνατότητα που κοιτάμε στα θέματα είναι το responsive, η δυνατότητα responsive, δηλαδή όταν το βλέπω από κινητό ή από ένα tablet, να αλλάζει μέγεθος. Έτσι. Ήδη, άμα δείτε, βλέπετε τις βιβλιοθήκες, πώς άλλαξε το μέγεθος κατευθείαν. Τα άρθρα, και μετά εμφανίζει την πλευρική τη στήλη που είχαμε. Αντίστοιχα γίνεται το ίδιο και σε αυτό που έχουμε εδώ, το βλέπετε. Ήδη εμφανίζεται, έχει κρύψει το ένα το μενού, μου το εμφανίζει πιο κάτω, αλλά μου αλλάζει την όλη διάταξη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό πια ένα site να έχει δυνατότητα responsive. Τώρα πια οι περισσότεροι, αντί να πάρουν κομπιούτερ, μιλάω για απλούς χρήστες, πάνε να παίρνουν ένα tablet. Και γιατί είναι πιο φθηνά. Και έχω δει επίσης, ας πούμε, στατιστικώς ότι οι μεγαλύτεροι σε ηλικία βολεύονται πιο πολύ με tablet από ότι να καθίσουν να χρησιμοποιήσουν ένα laptop. Αυτό σημαίνει ότι και ο καθένας έχει ένα tablet σχεδόν πια τώρα, ειδικά με τις τιμές που έχουν πέσει τόσο, σχεδόν σε κάθε σπίτι υπάρχει ένα tablet. Πολλοί κόσμος βλέπει site μέσα από tablet. Όταν πάει να φορτώσει ένα site, το οποίο με ένα 7-inch tablet, το site είναι, ξέρω εγώ, 1200 pixel πλάτος και το δείχνει θεόμικρο. Εγώ, ας πούμε, με το Newsit έχω δει. Το Newsit, η σελίδα αρχική του Newsit δεν αλλάζει μέγεθος. Οπότε είναι πολύ δύσκολο από το κινητό βασικά να καθίσω να διαβάσω. Έχει και μία mobile έκδοση, αλλά δεν το έχουν ενσωματωμένο. Γενικώς, όλα τα site πια κοιτάζουν να είναι mobile oriented. Έτσι, mobile first. Το πρώτο πράγμα που περιμένεις είναι ότι θα μπει ο άλλος από κινητή συσκευή. Άρα είναι σημαντικό σε ένα θέμα να το κοιτάξετε και αυτό το πράγμα. Λοιπόν, κάποια απορία? Θα το δω μόνο τα χαρακτηριστικά πριν το αγοράσω. Ναι, ναι. Έτσι τώρα, μιας και το κάναμε λίγο κουβέντα. Ναι. Όχι, συνήθως υπάρχει και πρόσθετο, δηλαδή ένα site να το κάνεις να είναι responsive, αλλά όταν πας να αγοράσεις ένα θέμα, σου λέει τα χαρακτηριστικά. Αυτό είναι ένα site στο οποίο υπάρχουν πάρα πολλοί developers που έχουν κάνει θέματα για WordPress και τα πουλάνε εδώ μέσα. Δηλαδή πηγαίνω πια στην επιλογή όχι του Java, αλλά να κάνει κάποιος κάτι πιο πολύπλοκο. Πηγαίνοντας εδώ λοιπόν στο WordPress,